Καλησπέρα σας. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Καλύτερη ευχή ήταν. Καλό καλοκαίρι, δροσερό καλοκαίρι θα ευχηθώ. Σήμερα που είναι και η Παγκόσμια ημέρα για το κλίμα. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε μαζί μας να συζητήσουμε ένα θέμα που εσείς οι ίδιες διαλέξατε μέσα από το poll. Είναι το δεύτερο θέμα που ψηφίστηκε στο poll που κάναμε μέσα στις αρχές της χρονιάς σε σχέση με την κλιματική αλλαγή και την ναυτιλία. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Ναυτικό Μουσείο, την Πρόεδρο και όλη την παρέα εδώ που μας υποδέχτηκαν και που εργάζονται πέραν του ωραρίου για να γίνει η εκδήλωση. Θα είναι ωραίο να κάνετε μια βόλτα, κάποιες κάνατε ήδη. Έχει και ένα φανταστικό πολιτήριο που αξίζει να το επισκεφτείτε. Να ευχαριστήσουμε την Χελμέπα. Η συζήτηση σήμερα γίνεται και στα πλαίσια του project στο οποίο συμμετέχουμε με τη Χελμέπα, το Μετάβαση, και η κυρία Σταυροπούλου είναι συντονίστρια και την ευχαριστούμε. Οι ομιλήτριές μας, όλες, οι οποίες κατάφεραν μέσα στο δύσκολο πρόγραμμά τους να εντάξουν και τη σημερινή συζήτηση, με τη σειρά που έχουν καθίσει, την Άννα την Καλαθάκη, την ευχαριστώ από καρδιάς. Μας συνδέει χρόνια φιλίας. Η Νατάσα Ματζαρίδη, που είναι και μέλος μας, και αυτή κατάφερε μέσα από τα ταξίδια της να έρθει. Η Μεταξία και φίλη και μέλος και απ' όλα, και μας κάνει και περήφανες έτσι που είναι και η πρώτη γυναίκα που έχει τέτοια υψηλή θέση στην Intercargo. Και last but definitely not least, το μέλος μας η Άννα Καρμίδη, η οποία είναι και στην Ένωση Ελλήνων Εφοπλιστών. Οπότε με πολύ ενδιαφέρον θα ακούσουμε τι έχουν να μας πούν. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας, διότι αυτή εξασφαλίζει και τη δικτύωση και τη γνωριμία. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Θέλει και η κυρία Παλούμπη να μας πει δύο λόγια. Να σας καλωσορίσω. Ευχαριστούμε πολύ. Ένα μισή λεπτό. Έτσι το υπελόγισα. Αγαπητές κυρίες της ελληνικής ναυτιλίας, σας καλωσορίζω με ιδιαίτερη χαρά στο Ναυτικό Μουσείο της Ελλάδος. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε τη συνάντηση της εργασίας των εκλεκτών μελών της Γουίστα Ελλάς και της Χελμέπα, με θέμα το κρίσιμο ζήτημα της κλιματικής αλλαγής και τις επιπτώσεις της στην ναυτιλιακή βιομηχανία. Πρόκειται για ένα εξαιρετικά επίκαιρο και ενδιαφέρον θέμα που αγγίζει τον πυρήνα της ναυτιλιακής επιχειρηματικότητας. Η παρουσία σας εδώ δεν έχει μόνο συμβολική αλλά και ουσιαστική βαρύτητα για μας, καθώς αποτελεί έμπρακτη υποστήριξη στον αγώνα που δίνουμε καθημερινά, εθελοντές και εργαζόμενοι, για να κρατήσουμε το Ναυτικό Μουσείο της Ελλάδος ζωντανό και ανοιχτό, προσβάσιμο σε όλους και ενεργό στο πολιτικό γίγνεσθε της χώρας μας. Ο φορέας που έχω την τιμή να υπηρετώ σε εθελοντική βάση επί 38 χρόνια, τα τελευταία 22 ως πρόεδρος, είναι τόσο πολλά τα χρόνια που πολλοί εξημών δεν είχατε γεννηθεί ίσως, ιδρύθηκε το 1949 και είναι το μεγαλύτερο ναυτικό μουσείο της χώρας. Εκπροσωπεί σε εθνικό επίπεδο στην Ελλάδα και στο εξωτερικό τη μακραίωνη ναυτική, ελληνική ναυτική πολιτιστική κληρονομιά, η οποία αποτελεί βασική συνιστόσα της εθνικής μας ταυτότητας. Όπως θα έχετε δει ερχόμενοι στο κτίριο, γιατί πολλές εξημών θεωρώ ότι είναι η πρώτη φορά που έχετε έρθει και είναι ιδιαίτερη χαρά αυτή και είσαστε νέες, είναι το κτίριο βρίσκεται δίπλα στη θάλασσα, κοντά στον ιστορικό χώρο του αρχαίου ναυστάθμου της Ζέας, εκεί που σχεδόν για 2 αιώνες ναυλοχούσαν οι τριήρεις, τα πολεμικά πλοία της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, που συνέβαλαν στην ανάπτυξη του κλασικού ελληνικού πολιτισμού με τη συμμετοχή τους στην κομβική ναυμαχία
της Σαλαμίνας το 480 π.Χ. Χαρακτηριστική είναι η είσοδος, όπως μπαίνετε, που ενσωματώνει το τμήμα των αρχαίων τυχών του Πειραιά του 4ου αιώνα π.Χ. Είναι τα τείχη του Κόνονα, είναι η συνέχεια των τυχών του Θεμιστοκλή. Εκτιμώ ότι θα σας ενδιέφερε να σας το πω. Η μόνιμη έκθεση του Μουσείου περιλαμβάνει 3.500 αντικείμενα που αναδεικνύουν την ελληνική ναυτική ιστορία από την προϊστορία έως σήμερα. Στεγάζει δε μια ναυτική βιβλιοθήκη, πάρα πολύ μεγάλη και θα έλεγα πολύ μεγάλη, η μεγαλύτερη ναυτική βιβλιοθήκη της χώρας, με 45.000 τίτλους, την βιβλιοθήκη Αθηνούλα Μαρτίνου, και έχει ονομαστεί έτσι γιατί ο κύριος Μαρτίνος υποστηρίζει συνεχώς, κάθε χρόνο υποστηρίζει οικονομικά την βιβλιοθήκη και τους ανθρώπους που εργάζονται. Κάθε χρόνο επισκέπτονται το Μουσείο περισσότερο από 20.000 μαθητές από όλη την Ελλάδα για εκπαιδευτικά προγράμματα. Δίνει ιδιαίτερη έμφαση στις εκδόσεις που έχουν βραβευτεί από την Ακαδημία Αθηνών τα τελευταία 15 χρόνια 4 φορές και όχι μόνο από την Ακαδημία Αθηνών, με τη συνεχή λειτουργία του και τη συμμετοχή του σε διεθνείς πολιτιστικούς οργανισμούς και τη διοργάνωση εκθέσεων σε Ελλάδα και εξωτερικό, από την Αμερική έως τη μακρινή Αυστραλία, και του χρόνου ήδη έχουμε υπογράψει MOU να πάμε στη Σεούλ. Συμβάλλει ουσιαστικά στην ενίσχυση των διεθνών πολιτιστικών συνεργασιών. Καθώς σχεδιάζουμε το μέλλον, το Μουσείο βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι, προγραμματίζουμε την κτηριακή του αναβάθμιση και στον εκθεσιακό του εξυγχρονισμό, στο πλαίσιο του προγράμματος πιστοποίησης του Υπουργείου Πολιτισμού. Έχει ήδη ολοκληρωθεί η μουσιολογική του μελέτη, γιατί θα δείτε πολλά πράγματα και θα λυπηθείτε, θα πείτε πώς είναι έτσι. Οπωσδήποτε όλα χρειάζονται χρήματα και όλα χρειάζονται υποδομές για να γίνουν. Και περισσότερο φυσικά χρήματα, οι υποδομές βρίσκονται. Είναι ένα μεγάλο και φιλόδοξο έργο, ένα όραμα που δεν μπορεί να υλοποιηθεί χωρίς τη συνδρομή της ελληνικής ναυτιλιακής κοινότητας, που ήδη είμαστε υποχρεωμένοι να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ, και είναι πολλοί εδώ που βλέπω, όπως είναι η κυρία Κορονάκη, η Έλπη Πετράκη, της οποίας η οικογένεια, ο πατέρας τέλος πάντων, είναι χορηγός και πάρα πολύ, όχι μόνο. Το Ναυτικό Μουσείο της Ελλάδος είναι ο ζωντανός θεματοφύλακας του θαλάσσιου πολιτισμού μας. Και είναι εξαιρετικά σημαντικό το όραμά του να τύχει τη στήριξη εκείνων που εκπροσωπούν σήμερα δυναμικά την ελληνική ναυτιλία, δηλαδή όλων εσάς. Η παρουσία σας, η συμβολή σας, η συνεργασία σας είναι ζωτικής σημασίας για τη συνέχιση και την ενίσχυση του έργου μας. Ο ελληνικός πολιτισμός, που διαμόρφωσε την ταυτότητα της Δύσης, γεννήθηκε και άνθησε δίπλα στη θάλασσα. Με τη θάλασσα μεταδόθηκε και με τη θάλασσα εξελίχθηκε και συνεχίσει να εξελίσσεται. Η σημερινή ελληνική ναυτιλία, κορυφαία παγκόσμια δύναμη, αποτελεί ζωντανή απόδειξη της συνέχειας αυτής της ιστορικής πορείας, δεν είναι άρα κάτι τυχαίο. Αποτελείται τις σύγχρονες πρέσβυρες αυτής της θαλασσινής παράδοσης και είναι τιμή για εμάς να σας έχουμε συνοδοιπόρους στη διατήρηση και στην ανάδειξη της ναυτικής μας κληρονομιάς. Εύχομαι προσωπική και οικογενειακή επιτυχία στο έργο το οποίο επιτελείτε, και θα παραμείνω με πολύ χαρά και πολύ ενδιαφέρον να ακούσω, και μεγάλο ενδιαφέρον να ακούσω τις εργασίες του συνεδρίου σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, θα το φτιάξω εγώ. Δεν το βλέπω. Μήπως να έρθει ο κύριος. Ωραία. Μέχρι να έρθει να μας βοηθήσει. Θα καλύψω λίγο το χρόνο. Καλησπέρα σας. Είμαι η Όλγα Σταυροπούλου από την Χελμέπα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ και τη Γουίστα
αλλά και αυτό το υπέροχο χώρο μοναδικό ιστορίας και αξίας για τις σύγχρονες πρέσβειες, όπως είπατε, κυρία Πρόεδρε. Θα περιμένουμε, δεν είναι θέμα. Να σας πω ότι η σημερινή συνάντηση, όπως ανέφερε και η κυρία Κολιοπούλου, είναι στο πλαίσιο και μιας γενικότερης προσπάθειας που γίνεται, ενός έργου του Μετάβαση, όπου η Γουίστα είναι ενεργό μέλος, εταίρος αυτής της προσπάθειας, με σχεδόν πάνω από 100 stakeholders της ναυτιλίας, 61 εταιρείες ναυτιλιακές και όλοι οι stakeholders στην Ελλάδα, οι οποίοι θέλουν να δουν, εστιάζουν στην πράσινη και ψηφιακή μετάβαση, σε αυτή τη μετάβαση, εξού και ο τίτλος λέγεται «Μετάβαση», έχει αυτό το λογοπαίγνιο, και πώς ουσιαστικά σε αυτή τη μετάβαση εστιάζουμε λίγο παραπάνω, βάζουμε τον άνθρωπο στο επίκεντρο. Άρα ο άνθρωπος βρίσκεται στο επίκεντρο, οι στρατηγικές αποφάσεις, τα καύσιμα του μέλλοντος, η τεχνολογική προσαρμογή, οι κανονισμοί και οι αγορές, όλα συγκλίνουν όμως, κυρίες, σε ένα ερώτημα: είμαστε έτοιμοι ως άνθρωποι και ως οργανισμοί να αλλάξουμε ουσιαστικά? Γιατί σε αυτές τις αλλαγές θα πρέπει να είμαστε on board και η αντίσταση, η διαχείριση αλλαγής και η αντίσταση στην αλλαγή συνήθως αφήνει μεγάλα χάσματα και πολλούς ανθρώπους πίσω, ανεξαρτήτου ηλικίας, background, φύλου, καταγωγής. Αυτά δεν έχουν νόημα. Τώρα έχει νόημα ποιος είναι έτοιμος και έχει αυτή την προσαρμοστικότητα να μεταβεί σε αυτή τη νέα εποχή και να προσαρμόζεται. Η αλλαγή ούτως ή άλλως είναι αναπόφευκτη. Σήμερα, Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος, θα δούμε ένα βιντεάκι το οποίο έχει αναπτυχθεί στο πλαίσιο αυτού του έργου Μετάβαση. Έχει δεχθεί να το ερμηνεύσει η Ευελίνα η Παπούλια και τη μουσική την έχει γράψει ειδικά μόνο για το έργο ο Στέφανος ο Κορπολής. Είναι ελάχιστα δευτερόλεπτα, αλλά νομίζω ότι μέσα σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα μας λέει τι είναι η κλιματική αλλαγή. Ας δούμε λοιπόν κάτι που έχει κάνει η Μετάβαση, η Χελμέπα, οι stakeholders και η Γουίστα μαζί. Άρα είναι κομμάτι σας και αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Τι είναι η κλιματική αλλαγή? Είναι οι πληγές στη φύση που ταράζουν την αρμονία του κόσμου. Οι μεγάλοι καύσονες, οι πλημμύρες, οι φωτιές στα δάση, οι κλιματικοί πρόσφυγες που αφήνουν πίσω τους πατρίδες. Αυτές τις στιγμές πόνου όμως είναι και στιγμές αφύπνισης. Με κάθε βήμα που κάνεις, αντί να οδηγείς, αισθάνομαι το ρυθμικό βηματισμό των ποδιών σου. Όταν κλείνεις τη βρύση που τρέχει άσκοπα, δίνεις σκοπό στη ζωή μου. Κάθε φως που σβήνεις είναι ένα αστέρι που αναγεννιέται στον ουρανό. Κάθε πλαστικό που δεν χρησιμοποιείς δίνει ζωή στα όντα που φιλοξενώ στις θάλασσές μου. Κάθε βήμα μια υπόσχεση. Κάθε ανάσα είναι ζωή. Πριν περάσουμε λοιπόν στο θέμα της ημέρας, εγώ θα ήθελα να σας πω έτσι ένα στοιχείο που λέμε και στα σχολεία και στους ενήλικες, και θα ήθελα φεύγοντας σήμερα από αυτό να κρατήσετε μόνο ένα στοιχείο, γιατί αυτό απευθύνεται κυρίως στις ευρύτερες κοινότητες και όχι μόνο στην ναυτιλία. Θα προσεγγίσει πάνω από 1 εκατομμύριο ανθρώπους. Τα πλαστικά καλαμάκια, όταν πηγαίνουμε έξω σε μια καφετέρια και παίρνουμε τον φανταστικό αυτό εσπρέσο, φρέντο εσπρέσο, δεν ανακυκλώνονται. Δεν ανακυκλώνονται. Σπάνε σε μικροπλαστικά και νανοπλαστικά και ουσιαστικά επιστρέφουν στο νερό, στη τροφή μας. Είναι σημαντικό να αλλάξουμε συνήθειες, γιατί θα συνεχίζει να αλλάζει το κλίμα, αν δεν αλλάξουμε συνήθειες. Άρα, το πιο εύκολο πράγμα είναι μια μικρή δέσμευση, γιατί είναι πολλά αυτά τα στοιχεία που κάποια άλλη στιγμή θα μοιραστούμε μαζί σας. Είναι όχι στα πλαστικά καλαμάκια. Να σας πω ότι τα πλαστικά γενικότερα 91% δεν ανακυκλώνονται, γιατί δεν φτάνουν να ανακυκλωθούν, αλλά και να τα φτάναμε να τα ανακυκλώσουμε, δεν ανακυκλώνονται. Και το πλαστικό δεν εξαφανίζεται ποτέ. Το πλαστικό δεν εξαφανίζεται ποτέ. Σήμερα λοιπόν, η 5 Ιουνίου, Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος, είναι αφιερωμένη ειδικά στην εξάλειψη της πλαστικής ρύπανσης. Εξού και ανέφερα και αυτό το μικρό παράδειγμα. Και πάμε ευθύς αμέσως λοιπόν τώρα να μπούμε στη συζήτησή μας, αφού ευχαριστήσω τις ομιλήτριές μας που είναι παρούσες εδώ και δέχτηκαν να συμμετάσχουν. Θα ήθελα εγώ να πω μόνο τα ονόματα σας, είστε η πρόεδρος, λίγο τους τίτλους σας, αλλά θα ήθελα από την κάθε μία 1 λεπτό max να μας παρουσιάσει σύντομα αυτό που θέλετε εσείς να γνωρίζουμε, τον εαυτό σας. Άρα, με τη σειρά να πω τους τίτλους, γιατί και οι τίτλοι έχουν μία αξία.
Άννα Καλαθάκη, Executive Vice President Group Risk Management στη Navios Maritime Holdings. Μεταξία Ψάλτη, COO NEDA Maritime Agency. Νατάσα Ματζαρίδη, Regional HR Manager Southeast Europe, Middle East and Africa Maritime στο DNV. Και last but not least, Άννα Καρμύρη, Senior Technical Advisor στην Ένωση Ελλήνων Εφοπλιστών. Κυρία Καλαθάκη, αν θέλετε να μας πείτε σύντομα μία σύντομη παρουσίαση. Ευχαριστώ πολύ, Όλγα. Καλησπέρα σας. Μεγάλη χαρά και τιμή που βρίσκομαι εδώ απόψε. Εργάζομαι στην ναυτιλία φέτος εδώ 30 χρόνια. 20 χρόνια στην Navios και 10 χρόνια πριν από αυτό στο London P&I Club. Είμαι δικηγόρος by background, σπούδασα στην Αμερική, Maritime Law. Εργάστηκα σε ένα shipping law firm για κάποια χρόνια, μετά έκανα join το London Club και για τα τελευταία 20 χρόνια με την κυρία Φράγκο στην Navios. Το σχετικό που θα πω είναι και το κύριο θέμα που θα συζητήσω και με συγχωρείτε και αν πρέπει να είναι Grimglish. Επιτρέπονται. Ακριβώς, αλλά στην Navios έχουμε δύο δραστηριότητες. Είμαστε οι Navios Maritime Partners, διαχείριση 180 καραβιών με γραφεία σε πολλά μέρη στον κόσμο. Και είμαστε πολύ υπερήφανοι για τη δραστηριότητα που έχουμε στη Νότια Αμερική, Navios South American Logistics, όπου διαχειριζόμαστε, έχουμε λιμάνια, convoys και δεξαμενόπλια. Προσφέρουμε ένα logistics operation στη Νότια Αμερική, μεταφέροντας φορτία από τη Βραζιλία προς τα λιμάνια μας και μετά διοχετεύονται αυτά στον υπόλοιπο κόσμο. Ο ρόλος μου ξεκίνησα σαν shipping litigation, χτίσαμε το τμήμα στην Navios, μετά έπρεπε να μπορέσουμε να ενσωματώσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι εργάζονται ανά τον κόσμο στην κουλτούρα της Navios, στα policies της Navios και έτσι με αυτόν τον τρόπο βρίσκω ότι θα μπορέσω να μιλήσω για τα soft ή other skills that are needed in order to become part of one entity. Ευχαριστούμε πολύ. Το συγκρατούμε αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Ματζαρίδη. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πρόσκληση. Είναι πολύ μεγάλη χαρά το ότι βρίσκομαι εδώ μαζί σας και είμαστε τόσο πολλοί. 250 μέλη έχουμε στην Ελλάδα. Και άντρες μέλη, έτσι. Και άντρες μέλη, έτσι. Εγώ είμαι πολύ λιγότερα χρόνια στο χώρο της ναυτιλίας, μόνο 4,5. Ωστόσο, έχω ένα background στο HR πάνω από 20 χρόνια, σε διάφορους τομείς, συμβουλευτικές, βιομηχανία. Με πτυχίο στην ψυχολογία και μεταπτυχιακές σπουδές στο HR. Έχω το ρόλο του Regional HR Manager για Southeast Europe, Middle East and Africa. Ένα challenging περιβάλλον, γιατί μιλάμε για 23 χώρες στο σύνολο και την ευθύνη των ανθρώπων μας. Σήμερα θα κινηθώ περισσότερο στα πιο soft areas, γιατί θα μιλήσω περισσότερο για skills, για competencies, σε σχέση με την μετάβαση, την πράσινη και ψηφιακή μετάβαση, όπως επίσης και για το θέμα της αλλαγής, πόσο έτοιμοι είμαστε για αυτή την αλλαγή, τι χρειάζεται από πλευράς ανθρώπων και οργάνωσης. Και αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Ψάλτη. Καλησπέρα σας. Είναι και εμένα τιμή που βρίσκομαι εδώ. Αν και χρειάστηκε τη πίεση για να παρευρεθώ μπροστά σας. Σε κάθε πάνελ το ίδιο μου λέτε ότι σας πιέσει. Λοιπόν, εγώ είμαι Chief Operating Officer στην NEDA Maritime, το ομίλιο του κ. Λικαρδόπουλου. Δραστηριοποιούμε σε αυτό το χώρο πάρα πολλά χρόνια, από το 1989. Ξεκίνησα σαν operator στο τμήμα του Operations και εξελίχθηκα μέσα σε αυτό μέχρι να φτάσω στη θέση του Chief Operating Officer στην ίδια εταιρεία από το 2002, όπου πλέον τα τμήματα τα οποία είναι κάτω από το δικό μου έλεγχο είναι πολύ περισσότερα από operations, marine, crew, fighting, δεν σας τα αναφέρω τώρα όλα. Οι σπουδές μου έχουν να κάνουν με το ναυτικό δίκαιο, με κάποιο μεταπτυχιακό που ήμουν στη Βιβλία με την επίσης. Σήμερα θα μιλήσουμε για διάφορα θέματα σε σχέση
πώς επηρεάζει διάφορους τομείς. Ελπίζω να έχουμε ρωτήσει και από εσάς και να συμμετέχετε και να ευχαριστηθείτε αυτό το διάλογο. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να παρέμβω εδώ. Διάλογος είναι. Ναι. Ναι. Κυρία Καρμήρη. Καλησπέρα και από μένα. Είναι και για μένα πολύ μεγάλη τιμή να βρίσκομαι ανάμεσά σας και ανάμεσα σε τόσο αξιόλογες κυρίες. Εγώ έχω engineering background, έχω σπουδάσει ηλεκτρολόγος μηχανικός και μηχανικός υπολογιστών. Ξεκίνησα την πορεία μου στο EBS, όπου εργάστηκα στο Engineering Department για περισσότερα από 10 έτη. Έπειτα ανέλαβα Environmental Manager στο ΡΙΝΑ και τώρα πια είμαι με την Ένωση Ελλήνων Εφοπλιστών, με Senior Technical Advisor και ασχολούμαι κυρίως με τους κανονισμούς που σχετίζονται με το decarbonization του κλάδου μας. Οπότε εκεί θα συνεισφέρω στη συζήτηση. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι κοντά σας και πιστεύω ότι θα κάνουμε μια πολύ ωραία συζήτηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τότε με το πλαίσιο των ερωτήσεων. Θα βάζω έτσι ένα πλαίσιο στην αρχή πολύ συνοπτικό εγώ και θα απευθύνω την ερώτηση σε οποιαδήποτε συνομιλήτρια θέλει και όποια άλλη συμπληρωματικά παρακαλώ να παρεμβαίνει. Λοιπόν, το 2023, μια και μιλάμε και για κλιματική αλλαγή, η ξηρασία στον Παναμά μείωσε τα αποθέματα του γλυκού νερού. Τι είχε αυτό αποτέλεσμα? Είχε αποτέλεσμα να περιοριστούν η διέλευση των πλοίων από 36 σε 22 την ημέρα. Αυτό είναι φυσιολογικό ότι προκάλεσε καθυστερήσεις, είχε περιορισμούς στο φορτίο και φυσικά και αύξηση του κόστους. Πολλά πλοία έπρεπε να βρουν εναλλακτικές διαδρομές και ήδη έχουν ξεκινήσει και έχουν ανοίξει και άλλοι διάδρομοι, όπως ο Αρκτικός διάδρομος, όπου ήδη έχει 60 διελεύσεις το 2022 από ice class πλοία. Άρα, θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Ψάλτη, πώς επηρεάζουν αυτές οι αλλαγές τον επιχειρησιακό σχεδιασμό στην ναυτιλία σήμερα, ποια κριτήρια έχουν πλέον μεγαλύτερη βαρύτητα στην επιλογή της διαδρομής ή εμπορικής στρατηγικής, όταν κάθε απόφαση μαζί της φέρνει και ένα κόστος, ρίσκο, αλλά και ανθρώπινο αντίκτυπο. Καταρχήν, σήμερα ο επιχειρησιακός σχεδιασμός έχει μετατραπεί σε μια πάρα πολύ συχνή διάσκηση. Οι στόχοι παραμένουν οι ίδιοι με το παρελθόν. Δηλαδή, η αύξηση του κέρδους, η στενότερη διαδρομή και η ασφάλεια των ναυτικών, του φορτίου και των πλοίων. Οι γεωπολιτικοί παράγοντες υπήρχαν ανέκαθεν, οι οποίοι επηρεάζανε τους παράγοντες του στρατηγικού του σχεδιασμού. Όμως, αυτή τη στιγμή είναι πολύ πιο πολύπλοκη. Για παράδειγμα, βλέπουμε τώρα με τον πόλεμο ανάμεσα στη Ρωσία και στην Ουκρανία, ανθρώπους που στρατηγικά έχουν επιλέξει, εταιρείες που στρατηγικά έχουν επιλέξει να μεταφέρουν φορτία ρωσικού συμφέροντος, να έχουν να κάνουν με sanctions και με dark fleet, που στο παρελθόν δεν υπήρχαν καν σαν έννοιες αυτές οι όροι. Έχουμε, από την άλλη μεριά, έχουμε Χούθις και Ιρανούς, οι οποίοι εμπλέκονται έμεσα με τον πόλεμο στο Ισραήλ και στην Παλαιστίνη. Αυτό πάλι περιορίζει τα περάσματα μέσα από Red Sea, όπως και το Hormuz Straits. Είναι πάλι παράγοντες οι οποίοι ναι μεν γεωπολιτικοί, όμως πολύ πιο πολύπλοκοι από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Επίσης, έχουμε τον εμπορικό πόλεμο της Αμερικής με την Κίνα, που μας δημιουργεί πρόσφατος εμπορικός πόλεμος, με τις ταρίφες μας δημιουργούν πάλι καινούργιες περιπλοκές στα πλοία τα οποία είναι κινέζικης προέλευσης ή υπάρχουν συμφέροντα κινέζικα. Η διαρκή λοιπόν απειλή κυρώσεων και που διαμορφώνουν νέες συνθήκες αβεβαιότητας στις ναυτιλιακές εταιρείες απαιτούν ευελιξία στο σχεδιασμό. Άλλοι παράγοντες που επίσης επηρεάζουν είναι οι πειρατείες. Είναι μια συνθήκη που πρέπει να συνυπολογιστεί και αυτή στο σχεδιασμό και τη στρατηγική κάθε ναυτιλιακής. Πολύπλοκα σενάρια και μη αναμενόμενα, όπως μη αναμενόμενος ήταν και ο COVID. Δημιούργησε τεράστιες επιπλοκές στο σχεδιασμό και στις προγραμματίσεις δρομολογίων των πλοίων. Από την άλλη, έχει μπει δυναμικά ένας άλλος παράγοντας, που δεν υπήρχε και στο παρελθόν, που είναι το περιβάλλον.
και όσες εργαζόμαστε στον χώρο από πολύ παλιά, ξέρουμε ότι με το Exxon Valdez, με το ERICA, μπήκαν κανονισμοί οι οποίοι ήταν μία αναμενόμενη την εποχή εκείνη. Τώρα βλέπουμε καινούριους κανονισμούς που λειτουργούν σε παγκόσμιο ή σε τοπικό επίπεδο. Θα αναφέρω μερικούς, είμαι σίγουρη ότι τους έχετε ακούσει, ειδικά από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε ETS, έχουμε FuelEU, έχουμε το Net Zero Framework που πρόκειται να ψηφιστεί τώρα τον Οκτώβριο και ήδη το έχουμε ανακοινώσει. Έχουμε διάφορες περιοχές ΕΚΑ όπου πρέπει να καταναλώνουμε πετρέλαιο χαμηλού θείου. Έχουμε κανονισμούς για hard fouling σε κάποιες περιοχές όπως είναι η Αυστραλία και η Νέα Ζηλανδία. Και για να μην αναφέρω όλους τους κανονισμούς που υπάρχουν, οι οποίοι μπορεί να με εξιστορώ για πολλή ώρα διάφορους τέτοιους. Έχουμε περιβαλλοντολογικές απαιτήσεις μέσα από το ESG, που είναι ένα κομμάτι που θα συζητήσουμε και ξεχωριστά αργότερα. Και πάλι μέσω των κλιματικών αλλαγών, όπως για παράδειγμα είπε η Όλγα πριν, με το πρόβλημα της διόρυγας του Παναμά κάποια χρόνια πριν. Εγώ να πω ότι αυτό λύνεται μέχρι το 2028, θα κάνουν καινούργιο ρεζερβουάρ, οπότε δεν θα υπάρχει πρόβλημα στα περάσματα μέσω του Παναμά. Σε αυτό το περιβάλλον λοιπόν, το πολύπλοκο, πρέπει μια ναυτιλιακή εταιρεία να δημιουργήσει μια στρατηγική ναυλώσεων των πλοίων, να αξιολογήσει το ρίσκο και μετά να συνυπολογίσει το ημερήσιο κόστος της διαχείρισης του πλοίου, τα running expenses δηλαδή που λέμε, και να δημιουργήσει ένα στρατηγικό σχεδιασμό. Τώρα, αν δραστηριοποιείται στα time charters που λέμε, στις χρονοναυλώσεις, θα πρέπει να προβλεφθούν πιθανά σενάρια και να μπουν συγκεκριμένες ρήτρες μέσα στα ναυλοσύμφωνα, έτσι ώστε να οποιοδήποτε συνέπειες υπάρχουν από αυτούς τους κανονισμούς να περιοριστούν, αν γίνεται, ή οι συνέπειες να ελαχιστοποιηθούν γενικότερα. Έχουμε trading exclusion clauses, έχουμε FuelEU clauses τώρα πια, EU ETS, infection disease, war risk πάλι exclusion clauses. Γενικώς είναι διάφορες ρήτρες οι οποίες πλέον μπαίνουν μέσα στην ναυλοσύμφωνα και προσπαθούμε μελλοντικά να σκεφτούμε τι μπορεί να συμβεί για να safeguard ourselves, θα πω, συγγνώμη για το αγγλικό, αλλά υπάρχει μια δυσκολία με την ελληνική. Ναι. Τώρα, αν δραστηριοποιούνται σε spot ταξίδια, πρέπει να συνυπολογίσουν πάλι παράγοντες που προανέφερα και να πάρθουν αποφάσεις που αφορούν τις περιοχές που θα κάνει trade κάποιο πλοίο, που θα δραστηριοποιηθεί, αν θα πηγαίνει στην Ευρώπη, παραδείγματος χάρη, αν θα πηγαίνει West Africa λόγω της πειρατείας, φορτία Red Sea, το Patches Red Sea, που και αυτό για κάποιο διάστημα τον τελευταίο χρόνο τουλάχιστον βλέπουμε ότι τα πλοία αποφεύγανε οι ναυτιλιακές εταιρείες είχαν πάρει τη στρατηγική απόφαση να μην περνάνε. Επίσης, τη φορτία κάθε πλοίο θα μεταφέρει καθαρά φορτία, θα κάνει αλλαγές φορτίων, θα μεταφέρει sanction φορτία. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να συνυπολογιστούν και να γίνει ένας επιχειρησιακός σχεδιασμός, που όπως καταλαβαίνετε είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης ρίσκου. Δεν είναι όπως παλιά λέγαμε, όταν εγώ ξεκίνησα τουλάχιστον, λέγαμε τι ταξίδι θα κάνουμε, ποια είναι τα έσοδα, ποια είναι το κόστος, αν κάναμε ένα voyage estimation, υπολογισμό ταξιδίου, και αν ήταν κερδοφόρο, προχωράγαμε, ενώ όσο υπήρχε ασφάλεια στα μέρη που πηγαίναμε, ασφάλεια, όπως είπα, πληρώματος, φορτίου, πλοίου, τουλάχιστον από τους παράγοντες που γνωρίζαμε, που μας ήταν γνωστοί. Τώρα δεν είναι πλέον έτσι. Κάθε επιλογή έχει επιχειρησιακές, οικονομικές, περιβαλλοντολογικές και ανθρωποκεντρικές επιπτώσεις, οι οποίες πρέπει να συνυπολογιστούν. Είναι πολύπλοκη η άσκηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και σε αυτή την πολύπλοκη άσκηση σίγουρα χρειάζονται και ειδικές δεξιότητες. Θα έλεγα, θέλετε να σχολιάσουμε κάτι? Σε παρακαλώ, κυρία Καρμίδη. Ναι, βεβαίως. Θα προσθέσω κάτι σε σχέση με αυτό που άγγιξε ήδη μεταξύ για τους κανονισμούς. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Ναι. Τώρα να ακούτε καλύτερα. Ναι. Λοιπόν, σε σχέση με τους κανονισμούς, λοιπόν, πράγματι αυτή τη στιγμή έχουμε σε εφαρμογή ήδη το EU ETS και το FuelEU Maritime. Αυτό και εμείς ως Ένωση αναμένουμε ότι θα αναγκάσει τις εταιρείες κατά τον σχεδιασμό της δρομολόγησης των πλοίων, εάν είναι εφικτό, να αποφεύγουν την προσέγγιση σε ευρωπαϊκά λιμάνια
γιατί αυτό συνεπάγεται ένα κόστος συμμόρφωσης ιδιαίτερα υψηλό, το οποίο θα αυξάνεται και κάθε χρόνο. Επίσης, όμως, πρέπει να σκεφτούμε ότι για να κάνουν comply αυτά τα πλοία στο μέλλον με τους κανονισμούς, θα πρέπει να βρουν καύσιμα τα οποία θα είναι compliant. Το σημαίνει ότι αυτά δεν θα τα βρίσκουμε σε κάθε λιμάνι διαθέσιμα, σίγουρα για τα πολλά επόμενα χρόνια. Οπότε και αυτός είναι ένας παράγοντας που φαντάζομαστε ότι θα επηρεάσει την δρομολόγηση των πλοίων. Ακόμη, πλοία τα οποία, για παράδειγμα, θα εξοπλιστούν με carbon capture, εξοπλισμό δέσμευση σε άνθρακα. Και αυτά κάπου θα πρέπει να εκφορτώνουν. Επομένως, ξανά θα πρέπει να επιλέγουν κάποιο λιμάνι που θα έχει τις κατάλληλες υποδομές. Άρα, φανταζόμαστε ότι στο μέλλον οι κανονισμοί που επιβάλλονται λόγω της κλιματικής κρίσης θα επηρεάσουν ακόμα περισσότερο το πώς μια εταιρεία σχεδιάζει τη δρομολόγηση των πλοίων. Πολύ ωραία. Θα μιλήσουμε και λίγο αργότερα και για τα καύσιμα και για τις υποδομές. Θα ήθελα να πάω λίγο στις δεξιότητες, γιατί ξαναβάζουμε στο επίκεντρο τον άνθρωπο. Αυτή η μετάβαση, γιατί δεν αφορά μόνο τους κανονισμούς και τις τεχνολογίες, αφορά κυρίως και τους ανθρώπους. Και από την κατανόηση νέων καυσίμων και κανονισμών μέχρι την ανάγκη για συνεργασία ανάμεσα σε τεχνικά, εμπορικά, ESG τμήματα, η καθημερινότητα αλλάζει και απαιτεί νέες δεξιότητες, τόσο τεχνικές όσο και τις ανθρώπινες, τα λεγόμενα soft skills που είπατε και εσείς, κυρία Καλαθάκη, επικοινωνία, προσαρμοστικότητα, ανθεκτικότητα και ηγεσία. Όλα αυτά θα τα χρειαστούμε μέσα σε αυτήν την αβεβαιότητα. Θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Ματζαρίδη, αλλά επειδή έχω σημειώσει ότι και η κυρία Καλαθάκη που θέλει να σχολιάσει για τα soft skills, ποιες δεξιότητες θεωρείτε πιο κρίσιμες σήμερα για στελέχη και πληρώματα, πόσο έτοιμοι είμαστε και τι χρειάζεται ακόμη, πώς επιτυγχάνεται μια ουσιαστική επικοινωνία ανάμεσα σε πλοίο και σε γραφείο, μέσα σε αυτή τη νέα πραγματικότητα και τι ρόλο τελικά παίζει η κατάρτιση, η επανακατάρτιση και τελικά πόσο επενδύουν οι εταιρείες σε αυτά. Σας έβαλα πολλά, μπορώ να τα επαναλάβω όπου θέλετε, αλλά το απλώνουμε, σας αφήνω ελεύθερες να σχολιάσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πράγματι, η πράσινη και ψηφιακή μετάβαση απαιτεί νέες δεξιότητες, προκειμένου να είμαστε έτοιμοι για το μέλλον, για αυτό που έρχεται. Ενδεικτικά είναι φυσικά καταρχήν οι τεχνικές γνώσεις, κατανόηση των νέων καυσίμων, τεχνολογιών, κανονισμών, συνεχές follow-up των regulations, των εναλλακτικών καυσίμων. Άρα ένα κομμάτι είναι σίγουρα το τεχνικό και θέλει μια συνεχή τοποθέτηση, να βλέπουμε τι συμβαίνει, τις αλλαγές. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει σίγουρα με τη συνεργασία και πώς μεταξύ τους τα τμήματα μπορούν να συνεργάζονται αρμονικά και να επικοινωνούν. Το εμπορικό, το τεχνικό, ESG, χρηματοοικονομικό, όλα τα τμήματα μαζί να μιλάνε την ίδια γλώσσα, να έχουμε μια κοινή στρατηγική και ένα κοινό στόχο. Το τρίτο κομμάτι έχει να κάνει φυσικά με την ηγεσία, όπως είπε και η κυρία Σταυροπούλου, και την ανθεκτικότητα. Καλούνται τα top management των εταιριών να λάβουν αποφάσεις σε ένα πάρα πολύ αβέβαιο περιβάλλον, με πολύ μεγάλα ρίσκα να διαχειριστούν, με μεγάλες κρίσεις επίσης, κρίσεις τις οποίες κανείς δεν μπορεί να προβλέψει και να διαχειριστεί και πάρα πολλές αλλαγές ταυτόχρονες. Όλο αυτό είναι ένα κομμάτι που σίγουρα είναι καινούργια, είναι skills που ενδεχομένως θα έχουμε, αλλά σαφώς πρέπει να τα αναπτύξουμε. Και τελευταίο είναι την προσαρμοστικότητα, ακριβώς γιατί είναι ένα πάρα πολύ δυναμικό περιβάλλον στο οποίο λειτουργούμε. Η ανάγκη προσαρμογής είναι διαρκής. Χωρίς αυτό νομίζω δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. Έχουμε και την εξελικτική θεωρία του Δαρβίνου. Αυτός που προσαρμόζεται καλύτερα είναι και αυτός που επιβιώνει. Τώρα πόσο έτοιμοι είμαστε και τι χρειάζεται ακόμη, νομίζω ότι είμαστε και δεν είμαστε, ξέρουμε ότι κάτι έρχεται, έχουμε λίγο μια στάση αναμονής γιατί τα πράγματα είναι ρευστά, είμαστε σε μια λογική let's wait and see και είναι λογικό. Αυτό που σίγουρα παρατηρούμε είναι ότι τα στελέχη ενδεχομένως λείπει μια τεχνική κατάρτιση, κατανόηση, λείπει λίγο η έννοια του ESG, να καταλάβουμε πού ακριβώς χρειαζόμαστε να έχουμε όλη αυτή τη ματιά, αυτή την οπτική. Τα πληρώματα χρειάζονται εκπαίδευση σε νέα fuels, σε τεχνολογία, ασφάλεια, πολύ σημαντικό, περιβαλλοντικές πρακτικές,
θέματα τέτοια, τεχνικά. Λείπει ο χρόνος, λείπει επίσης η συστηματική επένδυση. Πολλές φορές βλέπουμε ad hoc κάποιες κινήσεις, αλλά όχι με μια συνέχεια. Οπότε όλα αυτά είναι θέματα που πρέπει σίγουρα να τα δούμε πολύ ενδελεχώς. Τώρα, ως προς την συνεργασία, δεν προέρχομαι από περιβάλλον ναυτιλιακής εταιρείας, δεν εργάζομαι σε ναυτιλιακή εταιρεία. Ωστόσο, μπορώ να αντιληφθώ ότι η ουσιαστική συνεργασία μεταξύ γραφείου και πληρώματος είναι απαραίτητο να υπάρχει. Και ως αυτό θα θεωρούσα ότι ένα κομμάτι σίγουρα έχει να κάνει με την ξεκάθαρη επικοινωνία των στόχων, άρα και τα πληρώματα και το γραφείο να είναι απόλυτα σαφές το τι καλούμαστε να κάνουμε, ποια είναι η στρατηγική μας, ποιες είναι οι πρακτικές που θα ακολουθήσουμε, τα μέτρα που θα ακολουθήσουμε κατά καιρούς και για ποιο λόγο. Ένα δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει σαφώς με την εκπαίδευση και το empowerment των πληρωμάτων. Άρα η παλιά λογική δίνω εντολές, εκτελείς, νομίζω ότι πλέον θα πρέπει να αρχίσει να εκλείπει. Να λαμβάνουμε λοιπόν υπόψη τη γνώμη τους, τη γνώμη των πληρωμάτων, να παίρνουμε feedback, είναι εκεί, γνωρίζουν. Άρα λοιπόν να είναι λίγο πιο εμπλεκόμενοι σε όλες τις αποφάσεις. Η γνώμη τους έχει σημασία και η αίσθηση ότι η γνώμη τους έχει σημασία νομίζω μπορεί να τους κάνει πολύ πιο αποτελεσματικούς στη δουλειά τους, όπως και πιο υπεύθυνους, να διεκδικούν την υπευθυνότητα που χρειάζεται. Και όλοι οι εργαζόμενοι γενικά νομίζω πρέπει να κατανοήσουν το ρόλο και τη σημασία του ESG και του compliance. Δεν είναι λοιπόν μόνο αυτό ανάγκη κατανόησης από το τεχνικό τμήμα, αλλά από όλους συνολικά. Τώρα, η κατάρτιση, η επανακατάρτιση, πόσο επενδύουν οι εταιρείες σε αυτό, είναι κοινή αντίληψη. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να ακολουθούμε τις εξελίξεις και να υπάρχει το upskilling, η αναβάθμιση των υπαρχόντων δεξιοτήτων, αλλά και του reskilling, αναπόκτηση νέων δεξιοτήτων, δεδομένου ότι υπάρχουν πάρα πολλές αλλαγές. Εμείς στο DNV έχουμε μια συγκεκριμένη προσέγγιση μάθησης, το μοντέλο 70-20-10, Apply, Collaborate και Train. Το 70% λοιπόν της μάθησης θεωρούμε ότι είναι σημαντικό να το μαθαίνουμε στη δουλειά, μέσω της πρακτικής εφαρμογής, με την πρακτική εμπειρία, πειραματίζεσαι, δοκιμάζεις, μαθαίνεις. Το 20% της μάθησης θεωρούμε ότι είναι σημαντικό να γίνεται μέσα από τους άλλους, μέσα από τις συνεργασίες μας, από feedback από τον manager μας, από experts που έχουμε στον οργανισμό. Ευτυχώς έχουμε μια πολύ ανοιχτή επικοινωνία, οπότε είναι πολύ εύκολο αυτό να συμβεί. Και το 10% είναι η επίσημη εκπαίδευση. Είμαστε όλοι βέβαια με τα πτυχία μας, πολλοί με μεταπτυχιακά, αλλά σίγουρα η περαιτέρω εκπαίδευση βοηθάει στο να αποκτούμε τη βασική γνώση του αντικειμένου. Κάποια στοιχεία θα ήθελα να αναφέρω από την Ακαδημία μας, τις οποίες ηγείται η συνάδελφος και μέλος της Βίστα, η Μαρίνα Παπαϊωάννου. Ήταν και μέλος στο διοικητικό, αρρωγός χρόνια. Και είχαμε σήμερα έτσι μια πολύ ωραία συζήτηση. Παρατηρούμε ότι η αγορά προσεγγίζει την εκπαίδευση είτε εκπληρώνοντας τα minimum standards, είτε proactively, καθώς επιθυμούν να προετοιμαστούν για το μέλλον. Συνήθως οι μεγάλες εταιρείες έχουν την οπτική του πιο proactive, long-term thinking. Από εμάς μας ζητάνε να τους βοηθήσουμε να ανακαλύψουν τις εκπαιδευτικές τους ανάγκες, καταρχήν, και κυρίως guidance. Όπως θα περίμενε κανείς, έχει ιδιαίτερη ζήτηση τα νέα καύσιμα, η γνώση σε σχέση με τα νέα καύσιμα και μοιραζόμαστε το expertise που έχουμε χτίσει εσωτερικά αρκετά χρόνια τώρα. Ωστόσο, υπάρχει σοβαρή έλλειψη εξειδικευμένου προσωπικού, εξειδικευμένων στελεχών και είναι λογικό βέβαια γιατί όλα αυτά είναι εν εξελίξη, οπότε είναι πάρα πολύ λογικό. Ο DNV έχει δημοσιεύσει 2 studies, τα οποία έχουν ένα ενδιαφέρον και έχει να κάνει με τα skills. Insights, θα πω αγγλικό το τίτλο γιατί είναι αγγλικός. Insights into seafarer training and skills needed to support the decarbonized shipping industry. Έχει γίνει το 2022. Όπως επίσης και το The Future of Seafarers 2030, A Decade of Transformation, που είναι συγχρηματοδότηση από το Singapore Maritime Foundation. Και επιβεβαιώνουν ακριβώς αυτό, ότι η μετάβαση αυτή απαιτεί γνώση σε εναλλακτικά καύσιμα, σε νέες τεχνολογίες. Ιδιαίτερα το δεύτερο, το Future of Seafarers, μας δίνει ότι
Έχει γίνει μια έρευνα όπου τα ίδια τα πληρώματα αναφέρουν ότι χρειάζονται εκπαίδευση κατά 75%, είναι ένα πολύ σημαντικό ποσοστό, άρα υπάρχει αυτή η αίσθηση της άγνοιας, τι γίνεται, της αβεβαιότητας και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και προτείνεται βέβαια η εκπαίδευση, η συνεχής εκπαίδευση, συνδυαστικά, ψηφιακά και διαζώσεις. Έχουμε τη δυνατότητα να αξιοποιήσουμε εκπαιδευτικά προγράμματα με σύγχρονα εργαλεία, όπως virtual reality, augmented reality, ώστε η κατάρτιση να είναι προσβάσιμη ακόμα και σε χώρους που είναι δύσκολο. Και το τελευταίο, νομίζω πολύ σημαντικό, είναι το θέμα της ηγεσίας. Να βλέπει το ανθρώπινο δυναμικό ως μακροπρόθεσμο πλεονέκτημα, όχι κόστος. Γιατί η αλήθεια είναι ότι η μετάβαση δεν είναι τεχνική, είναι ανθρώπινη υπόθεση. Οι άνθρωποι κάνουν τις αλλαγές, άρα πρέπει να το δούμε με μια πιο μακροπρόθεσμη σκοπιά και να δώσουμε μεγάλη έμφαση σε αυτό. Και δεν το λέω επειδή είμαι HR. Απλά να πω εδώ ότι επειδή η Νατάσα αναφέρθηκε αρκετά στα πληρώματα, ότι έχουμε και μέλη μας αξιωματικούς που ταξιδεύουν, οπότε έχουμε στην Ουρανία, αν θέλουν κάποια στιγμή να μας πούν και τη δική τους οπτική. Πολύ ωραία. Έχει ενδιαφέρον με την εμπειρία τους. Σίγουρα, θα πρέπει να συζητήσουμε μετά. Ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Κυρία Καλαθάκη, θα ήθελα και το δικό σας όμως σχόλιο. Να σας πω ότι με κάλυψε πάρα πολύ. Ναι. Αλλά ίσως από τη μεριά έτσι λίγο της ναυτιλιακής. Ναι, εγώ λέω να το βγάλουμε από τα κοινά. Σε αυτή τη μετάβαση πραγματικά, όταν το προετοίμαζα εγώ αυτό το θέμα, σκεφτόμουν για την μετάβαση, την environmental μετάβαση, αλλά στο context γενικώς, συγγνώμη για τα ελληνικά μου, αλλά για τις μεταβάσεις που πρέπει να κάνει μια ναυτιλιακή εταιρεία, γιατί τα πάντα αλλάζουν. Η τεχνολογία αλλάζει, τα regulations αλλάζουν, οι απαιτήσεις λοιπόν πάνω στην εταιρεία είναι διαφορετικές και επίσης οι πελάτες είναι περισσότερο απαιτητικοί. Οπότε, σαν μετάβαση είναι από το environmental κομμάτι, το κομμάτι του regulation, αλλά υπάρχουν πάρα πολλές απαιτήσεις και έτσι μια εταιρεία μπορεί να έχει πάρα πολύ ωραίους στόχους και οικονομικούς και compliance και quality, αν όμως δεν έχει τη δυνατότητα να εκπαιδεύσει τους ανθρώπους της, τα πληρώματά της, να καταλαβαίνουν την κουλτούρα της εταιρείας, τις αξίες της εταιρείας, ανά πάσα τον κόσμο, δεν θα μπορέσει να φέρει εις πέρας. Είναι ένα very real issue and a very real problem. Σε αυτό λοιπόν, καθώς μιλάω γι' αυτό λίγο πιο πρακτικά από τη μεριά της εταιρείας, παίρνω υπόψη μου όχι μόνο την environmental μετάβαση, if that's okay, αλλά γενικώς την adaptability που χρειάζεται να έχει μια εταιρεία για να μπορεί να είναι up to the standards required και να μπορεί να πετυχαίνει τους στόχους της. Οπότε, ποιες δεξιότητες? Σίγουρα η γνώση. Γνώση χρειάζεται τεχνολογική γνώση, χρειάζεται γνώση compliance και με τις πολιτικές και με τα regulations, τις πολιτικές της εταιρείας και management skills, κάτι που νομίζω σαν ελληνική ναυτιλία χρειαζόμαστε ιδιαίτερα, καθώς οι εταιρείες οι ελληνικές είναι πολύ αξιόλογες, μεγάλες εταιρείες και soft skills. Και πώς το επιτυγχάνουμε? Για μας έχουμε δει ότι το σημαντικότερο είναι να δημιουργήσουμε ένα εργασιακό περιβάλλον, είτε στα γραφεία, είτε στα καράβια, το οποίο είναι δημιουργικό, το οποίο δίνει σιγουριά, σταθερότητα, σεβασμό και εξέλιξη σε όλους τους ανθρώπους, εμπιστοσύνη στους στόχους και στο vision της εταιρείας και πάνω απ' όλα, όπως είπατε κι εσείς, empowerment. Το empowerment δεν είναι εύκολο να επιτύχει, γιατί αυτό σημαίνει ότι δεν είναι πια το decision making, όπως είπατε, από την κορυφή προς τα κάτω. Πρέπει να βρεις τον τρόπο έτσι ώστε οι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν στην καθημερινότητα να νιώσουν τη σιγουριά και να τους δοθεί το πλαίσιο μέσα στο οποίο να μπορούν να παίρνουν αποφάσεις
και ας κάνουν κάποια λάθη, γιατί μέσα από τα λάθη μαθαίνει κανείς και δημιουργείς πια στελέχη, όπου και να βρίσκεται η εταιρεία. Οπότε, αυτό εμείς το κάνουμε κάπως πρώτον με την εκπαίδευση και δεύτερον με data management. Γιατί, να ξεκινήσω από την εκπαίδευση. Πρώτον, είναι η αρχική εκπαίδευση να δημιουργήσουμε πληρώματα με το να τρέξουμε ένα πολύ focused και πολύ συγκεκριμένο cadet πρόγραμμα στις χώρες από τις οποίες παίρνουμε πληρώματα. Πηγαίνουμε στα Marine Academies, κάνουμε evaluate τους φοιτητές, τους προσφέρουμε το cadetship πρόγραμμα, το οποίο είναι βασισμένο πάνω στις ανάγκες της εταιρείας, στη γνώση την οποία πρέπει να έχουν, στα issues learned από εμάς και από το υπόλοιπο industry και έχουν ένα vision of a career ahead of them. Πρώτον, έτσι δημιουργείς ένα pool ανθρώπων που από την ώρα που σπουδάζουν μέχρι που θα βγουν στο χώρο εργασίας έχουν εξοικειωθεί με την κουλτούρα της εταιρείας και αυτό που τους ζητείτε. Το δεύτερο είναι continuous education. Και αυτό είναι και στα πληρώματά μας που έχουμε και στους ανθρώπους στη στεριά. Για μας έχουμε μάθει over the years ότι ο καλύτερος τρόπος είναι να είμαστε ειλικρινείς με τους εαυτούς μας. Να μπορούμε να αναγνωρίζουμε τα δυνατά μας σημεία και τα αδύνατά μας σημεία. Να είμαστε ειλικρινείς γι' αυτό και να περάσουμε αυτή την κουλτούρα σε όλα τα levels. Γιατί μόνο όταν γνωρίζεις και παραδέχεσαι ότι αυτό θα μπορούσε να το είχα κάνει καλύτερο, μπορεί να δημιουργηθεί ένα περιβάλλον στο οποίο δεν υπάρχει φόβος για να μιλήσεις και υπάρχει το empowerment που θέλουμε για τους ανθρώπους να παίρνουν αποφάσεις χωρίς να υπάρχει hesitation. Στο Continuous Education έχουμε επενδύσει πολύ στα training σε officer και rating fora, τα οποία κάνουμε 3 με 4 φορές το χρόνο. Το environmental μετάβαση ήταν ένα μεγάλο μέρος, γιατί είναι ο χώρος στον οποίο μας δίνεται, είτε με industry participants, είτε από τη δική μας εμπειρία, να μεταδώσουμε σε όλους τους ανθρώπους τα lessons learned. Επίσης, φυσικά, ως τεχνολογία, participation σε simulations, workshops και πολύ σημαντικό, έχουμε δώσει μεγάλη σημασία και campaign τα τελευταία χρόνια στο Open Talk. Ενθαρρύνουμε όλους τους ανθρώπους, είτε στη στεριά είτε στη θάλασσα, να έρθουν forward με anything that is of concern to them. Και έχουμε δημιουργήσει ένα τμήμα το οποίο ασχολείται μόνο με τα complaints και τα προβλήματα των ανθρώπων στη στεριά και η εμπιστοσύνη που δημιουργείται είναι από την αντίδραση της εταιρείας. Όταν τα πληρώματα βλέπουν ότι αυτά που λες τα εφαρμόζεις, έτσι δημιουργείται η εμπιστοσύνη και το dedication και commitment στους στόχους που βάζει η εταιρεία για να πετύχει. Το δεύτερος τρόπος λοιπόν είναι data management και αυτό ξεκινήσαμε 2 χρόνια ή 3 χρόνια πριν να εφαρμοστεί το CII, στο να βάλουμε τα πληρώματα να είναι συνδεμένα με την εταιρεία. Οπότε όλο το data πάνω στα καράβια που έχει να κάνει με το consumption, με το type of fuel, συνδεόταν το καράβι με την εταιρεία. Αυτό το integrated software ισχύει για όλες τις δραστηριότητες της εταιρείας, οπότε τα πληρώματα αισθάνονται ότι είναι μέρος της εταιρείας. Μπορεί να είναι around the world, αλλά they are working from the same database as the office. Αυτό δημιουργεί τη δυνατότητα reports. Reports για οποιοδήποτε issue θέλεις να γνωρίζεις. Τα πληρώματα μπορεί να θέλουν πώς ήταν το OPEX μου εμένα το τελευταίο quarter. Βγάζουμε λοιπόν OPEX, τα οποία σου δίνουν τη δυνατότητα να κάνεις ανάλυση διαμέσου του συστήματος τι ήταν αυτό που βάρεσε, ποιο repair ήταν αυτό που χτύπησε, γιατί είχαν overconsumption και μπορούν να το δουν μέσα από το σύστημα και σαν καράβι και σαν γραφείο. Και από αυτόν τον τρόπο, μέσα από το data management,
στο καράβι και στο γραφείο, μπορείς να δημιουργήσεις trends, να δεις areas of improvement, όλοι μαζί. Και το τελευταίο είναι τα sensors. Φαντάζομαι όλες οι ναυτιλιακές εταιρείες πάμε προς τα εκεί, όπου έχουμε το AI, sensors πάνω στα καράβια, με real information on our phone at any one time, ποιο καράβι κάνει overconsume, αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, πόσα diesel generators δουλεύουν, θα πρέπει να δουλεύουν, θα πρέπει να κόψουμε. Είναι όλο αυτό το operational environmental compliance, το οποίο το έχεις live. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο, you're actively engaged στο να μπορέσεις να μειώσεις τη ρύπανση που μπορεί να δημιουργεί το καράβι. Και έτσι, με αυτόν τον τρόπο, δημιουργούμε responsible και engaged ανθρώπους και στη στεριά και στο γραφείο. Εξαιρετικό. Πρόκειται για καλές πρακτικές, γιατί ουσιαστικά έχετε τη τεχνολογία και τα data, τα οποία υπηρετούν τον άνθρωπο και μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία του trial and error, του μπορούν να δουν ένα vision μπροστά. Από μόνο τους παραμένει empowering και αυτό το open talk, νομίζω. Το ότι μπαίνουν μπροστά και μπορούν να μιλήσουν χωρίς φόβο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ να πω ότι η αγάπη για τη μάθηση είναι soft skill, είναι δεξιότητα, η γνώση που αναφέρατε. Και να πω ότι πρέπει και οι ίδιοι άνθρωποι να αφιερώνουν λίγο χρόνο πέρα από τα προγράμματα των εταιριών, οι ίδιοι από μόνοι τους να μπορούν να θέλουν να εξελιχθούν. Και λένε ότι αν 15 λεπτά την ημέρα όλοι μας επενδύουμε σε να βλέπουμε ένα βιντεάκι, να διαβάζουμε κάτι σχετικά με μια θεματική, αν κάθε μέρα το βλέπουμε 10 με 15 λεπτά, σε 5 χρόνια είσαι εθνικός εμπειρογνώμονας. Όχι. Ναι. Άρα θέλει ένα consistency, δεν θέλει κόπο, θέλει τρόπο. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να προχωρήσουμε στην επόμενη ερώτηση, πάρα πολύ ενδιαφέροντα μέχρι στιγμής όλες τις τοποθετήσεις. Να πάμε λίγο στα εναλλακτικά καύσιμα. Γιατί έχουμε αμμονία, έχουμε πράσινη μεθανόλη, LNG, υδρογόνο, ηλεκτρισμό. Είναι πολλές οι λύσεις που βρίσκονται στο τραπέζι, αλλά καμία δεν έχει επικρατήσει μέχρι στιγμής. Κι όμως οι αποφάσεις που λαμβάνονται σήμερα θα καθορίσουν το στόλο για τις επόμενες δεκαετίες. Άρα θα ήθελα να απευθύνω το ερώτημα στην κυρία Καρμήρη. Ποια καύσιμα ή τεχνολογίες φαίνεται να προχωρούν πιο σταθερά και πού εντοπίζονται τα μεγαλύτερα ερωτηματικά, και αν βλέπετε να διαμορφώνεται κάποια πιο όριμη επιλογή ή συνεχίζουμε να βρισκόμαστε σε ένα χαρτογράφητο τοπίο, κυρία Καρμήρη. Εναλλακτικά καύσιμα είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. The billion dollar question. Λοιπόν, εμείς αρχικά θα ήθελα να πω ότι σαν Ένωση είμαστε fuel agnostic. Αυτό σημαίνει ότι υποστηρίζουμε πως όλα τα καύσιμα πρέπει να αντιμετωπίζονται με τον ίδιο τρόπο. Αυτό που σίγουρα επιθυμούμε είναι να έχουμε εναλλακτικά καύσιμα τα οποία θα είναι ασφαλή, θα είναι διαθέσιμα παντού, παγκοσμίως και σε επαρκείς ποσότητες για να καλύψουν τις ανάγκες που έχει η ναυτιλία μας. Οι προτάσεις είναι πάρα πολλές. Καμία δεν έχει επικρατήσει όμως μέχρι στιγμής και η αλήθεια είναι ότι εγώ μάλλον δεν θα σας απαντήσω σε αυτό. Εγώ θα θέσω μάλλον το βασικό πρόβλημα το οποίο σαν Ένωση εντοπίζουμε στο θέμα των εναλλακτικών καυσίμων, που είναι και κάτι παράδοξο, αν το σκεφτούμε. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχουν επιβληθεί στα πλοία κανονισμοί, όπως είναι το Fuel Maritime και έρχεται το IMO Net Zero Framework, τα οποία απαιτούν να γίνει χρήση εναλλακτικών καυσίμων με χαμηλούς ή μηδενικές εκπομπές. Το πρόβλημα όμως είναι ότι η αντίστοιχη απέτηση δεν υπάρχει για τους παραγωγούς και τους προμηθευτές καυσίμων. Επομένως, τι συμβαίνει? Το βασικό εργαλείο για compliance με τους κανονισμούς απουσιάζει. Και οπωσδήποτε η ίδια η ναυτιλία ούτε μπορεί να θεωρηθεί υπεύθυνη για να παράξει και να διαθέσει τα συγκεκριμένα καύσιμα. Επομένως, εδώ εγώ βάζω έναν προβληματισμό, το οποίο νομίζω ότι όλοι μπορούμε να
να σκεφτούμε πόσο πολύ μας επηρεάζει και πόσο θα μας επηρεάσει για τα επόμενα χρόνια. Επομένως, θεωρούμε ότι σε σχέση με τα εναλλακτικά καύσιμα αρχικά πρέπει να υπάρξει μια απέτηση μέσω κανονισμών για την παραγωγή και διάθεσή τους παγκοσμίως και σε κατάλληλες ποσότητες. Και επίσης θεωρούμε ότι θα πρέπει να υπάρξει μια συνεργασία τόσο ανάμεσα στους παραγωγούς, όσο και στους engine makers και στα ίδια τα λιμάνια, για να δημιουργηθεί τελικά εκείνο το πλαίσιο το οποίο θα οδηγήσει στη μετάβαση για τα εναλλακτικά καύσιμα. Διαφορετικά, όλοι αυτοί οι κανονισμοί που έχουν επιβληθεί αυτή τη στιγμή θα λειτουργήσουν απλά ως εισπρακτικά μέσα και δεν θα υπάρξει κανένα ουσιαστικό αποτέλεσμα. Κυρία Ψάλτη, ευχαριστούμε πολύ. Να συμπληρώσω για να παραγγείλω το τελευταίο σου statement. Είναι εισπρακτικά μέτρα. Και είναι εισπρακτικά μέτρα σκεπτόμενοι ότι μέσω αυτών των εισπρακτικών μέτρων μπορούν να βοηθήσουν την παγκόσμια αγορά να κινηθεί πιο γρήγορα προς ένα βιώσιμο εναλλακτικό καύσιμο. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε αγατογράφητα νερά ακόμα. Δεν υπάρχει ένα όριμο εναλλακτικό καύσιμο που να έχει παγκόσμια διαθεσιμότητα. Ίσως από αυτά που γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή να κυριαρχεί λίγο το LNG, αλλά και αυτό όντας λίγο πιο όριμη τεχνολογική λύση, αλλά και αυτό δεν είναι αμφισβητείται λόγω του αποτυπώματος του μεθανίου που έχει και της του μη ουδέτερου αποτυπώματος άνθρακα που θα έχει στο μέλλον και που δεν πληρεί όλα τα κριτήρια ως εναλλακτικό καύσιμο για το μέλλον. Είναι ένα short-term λύση. Μετά έχουμε την πράσινη μεθανόλη που ουσιαστικά κερδίζει έδαφος και ο λόγος είναι το ότι δεν έχει σημαντικές προκλήσεις σε θέματα ασφαλείας. Αλλιώς, κατά τα άλλα, η πράσινη μεθανόλη δεν υπάρχει σε διαθεσιμότητα, σε παγκόσμια διαθεσιμότητα, ούτε πρόκειται ποτέ να καλύψει το σύνολο των οδείων παγκοσμίως. Αυτό μας κάνει να σκεφτόμαστε ότι δεν θα υπάρχει κανένα εναλλακτικό καύσιμο, μοναδικό εναλλακτικό καύσιμο, όπως έχουμε αυτή τη στιγμή τα παράγωγα του πετρελαίου, το οποίο θα καλύπτει όλα τα κριτήρια. Κατά πάσα πιθανότητα η αγορά θα κινηθεί σε διάφορες εναλλακτικές λύσεις. Η αμμονία και το υδρογόνο είναι επίσης καύσιμα τα οποία τα υποσχόμενα και τα οποία τα εξετάζουν διάφοροι οργανισμοί, ναυπηγεία, νεογνώμονες και κατασκευαστές μηχανών. Έχουμε σημαντικές προκλήσεις σε θέματα ασφαλείας ως προς τον ανθρώπινο παράγοντα και η αμμονία είναι επικίνδυνη και τοξική και εύκολα μπορεί να διαφύγει, όπως επίσης και το υδρογόνο. Απ' την άλλη, ο ηλεκτρισμός είναι κάτι που μπορούμε να το δούμε σε μικρή κλίμακα, στα λιμάνια, με κάποια σύνδεση με το πλοίο με ηλεκτρική ενέργεια, όμως για την κάλυψη της ενέργειας του πλοίου κατά τη διάρκεια της παραμονής στο πλοίο και όχι κάτι παραπάνω, το cold iron που λέμε. Για μένα αυτό που θα δούμε στο μέλλον περισσότερο είναι η πυρηνική ενέργεια. Παρότι είναι μια μορφή ενέργειας που δεν έχει συζητηθεί πάρα πολύ, τώρα έχει αρχίσει και συζητείται, είναι προφανές για τον λόγο που δεν συζητείται τόσο έντονα. Έχει μεγάλο αντίκτυπο. Όλοι γνωρίζουμε τα ατυχήματα που έχουν γίνει στο παρελθόν σε διάφορα πυρηνικά εργοστάσια. Παρ' όλα αυτά, όμως, είναι μια λύση που είναι ουσιαστικά βιώσιμη, παρότι ιδιαίτερα με μεγάλο έξοδο, μάλλον ιδιαίτερα ακριβή, αλλά σίγουρα θα είναι ιδιαίτερως ελκυστική για τα μεγάλα πλοία, λόγω των μηδενικών εκπομπών της βεβαίως, της μεγάλης αυτονομίας και της υψηλής ενεργειακής απόδοσης. Για μένα, in the long run, είναι μια λύση που θα προχωρήσει προς τα εκεί, η ναυτιλία. Σε αυτή τη φάση, όπως είπα, είμαστε σε χαρτογραφικά νερά. Όλοι κοιτάμε στο μέλλον τους κανονισμούς, πώς προχωράμε. Βλέπουμε συνεργασίες με ναυτιλιακών εταιριών, με διάφορα ναυπηγεία,
τεχνογνώμονες, κατασκευαστές μηχανών και ακόμα και πολλά πλοία που κτίζονται με μεθανόλη ή με αμμονία. Αλλά αυτά είναι projects τα οποία έχουν κάποια στρατηγική από πίσω. Έχουν τους ναυλωτές, έχουν κυβερνήσεις με τις οποίες έχουν συνοηθεί και υπάρχει ένα στρατηγικό πλαίσιο για το πού θα δραστηριοποιηθεί το πλοίο. Αλλιώς, σε αυτή τη φάση ακόμα δεν υπάρχει η διασφάλιση της παγκόσμιας διαθεσιμότητας και άρα δεν είναι βιώσιμο ένα πλοίο αν δεν είναι σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο με τα τωρινά δεδομένα. Να ρωτήσω την κυρία Καρμήρη, να κάνουμε έτσι μια σύντομη παρέμβαση σε αυτό για να προλάβουμε. Θα κάνω μια αλλαγή στο πρόγραμμα, γιατί ξέρω ότι η κυρία Μαντζαρίδη θα πρέπει να έχει μια υποχρέωση επιτακτική. Θα ήθελα να ρωτήσω όμως τώρα πώς μπορούμε να ξέρουμε για το στόλο του αύριο, πώς θα το σχεδιάσουμε, δηλαδή πώς αποφασίζουμε ποιο πλοίο κάνει, ποια είναι η σωστή απόφαση, ποιος την παίρνει αυτή την απόφαση, γιατί και αυτό, ποιος θα πάρει αυτή την απόφαση μέσα στην εταιρεία, η τεχνική, η εμπορική, είναι μια συλλογική απόφαση. Και τι είναι αυτό που μετράει, δηλαδή αν θα έχει αυτό το πλοίο τη δυνατότητα της τεχνικής αναβάθμισης, η κατανάλωσή του και η αποδοτικότητα, οι απαιτήσεις των αυλωτών, οι πιέσεις για το ESG, όλα αυτά, πώς μπορεί κάποιος να αποφασίσει για το στόλο του μέλλοντος του αύριο. Κυρία Καρμήρη. Ουσιαστικά το πλοίο του αύριο και ποια θα είναι η τεχνολογία που θα επικρατήσει, ξανά δεν το γνωρίζουμε. Εμείς υποστηρίζουμε την τεχνολογική ουδετερότητα. Δηλαδή, θεωρούμε ότι κάθε ναυτιλιακή εταιρεία πρέπει να έχει τη δυνατότητα να επιλέξει μόνη της το μονοπάτι που θα οδηγήσει στο σωστό δρόμο. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη αβεβαιότητα αυτή τη στιγμή, πολύ μεγάλη διστακτικότητα για να γίνουν επενδύσεις. Θα ανοίξω μια μικρή παρένθεση, επειδή αναφέρθηκε το LNG. Και για το LNG έχουν γίνει πάρα πολλές σημαντικές επενδύσεις τα τελευταία χρόνια και ήδη αυτή τη στιγμή φοβόμαστε ότι θίγονται από τα νέα μέτρα τα οποία έρχονται. Επομένως, υπάρχουν κανονισμοί οι οποίοι εξελίσσονται συνεχώς, εξελίσσονται πιο γρήγορα από την τεχνολογία. Και πώς θα πάρει κάποιος την απόφαση που θα επενδύσει και πότε θα κάνει την επένδυση. Αυτά είναι πολύ σημαντικά ερωτήματα. Επίσης, υπάρχουν αρκετές τεχνολογίες αυτή τη στιγμή, όπως ανέφερα, το on-board carbon capture, τα οποία υπόσχονται πολλά, αλλά ακόμα είναι σε φάση ορίμανσης. Επομένως, καταλαβαίνουμε ότι χρειάζονται ακόμα αρκετά κεφάλαια, ίσως και έρευνα και υποδομές, που αυτό θα πάρει χρόνο. Ακόμη, όπως ήδη αναφέραμε, η τεχνολογία που θα επικρατήσει σχετίζεται απολύτω και με το καύσιμο, που όπως βλέπουμε είναι ένας άγνωστος χ. Δεν ξέρουμε τι διαθεσιμότητα θα υπάρχει. Άρα όλα αυτά κάνουν την επιλογή για τις επενδύσεις, τις νέες τεχνολογίες ακόμα πιο πολύπλοκη. Εμείς, σαν Ένωση, αυτό το οποίο προσπαθούμε είναι όλες οι διαθέσιμες τεχνολογίες να είναι αποδεκτές από τους κανονισμούς, έτσι ώστε κάθε εταιρεία να έχει όσο των δυνατόν περισσότερες επιλογές για να επιλέξει τελικά εκείνη την τεχνολογία που είναι κατάλληλη, ανάλογα με τις ανάγκες που έχει ο στόλος, τις επιχειρησιακές, έτσι ώστε να μην εκλοβιστούν οι εταιρείες μας σε επενδύσεις και τεχνολογίες που τελικά δεν τους ταιριάζουν. Μάλιστα. Υπάρχει. Ναι, πολύ σύντομα για να είναι και η κυρία Ματσαρίδη. Όντως, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει οικονομική βιωσιμότητα σε κάποιο τέτοιο πλάνο. Και η οικονομική βιωσιμότητα είναι ουσιαστικά το κριτήριο, το βασικό κριτήριο για την επιλογή ενός πλοίου με κάποιο εναλλακτικό καύσιμο. Δεν υπάρχει τεχνολογική επιλογή που να προχωρά να στηρίζεται σε κάποιο αποδοτικό business plan. Που να έχει ρεαλιστική απόσβεση. Αυτά τα σενάρια που τώρα συζητάμε είναι απλά σενάρια. Εμείς τουλάχιστον που έχουμε κάνει αυτόν τον τρίγλιο και το έχουμε τρέξει, δεν έχουμε βρει κάποιο σενάριο με ρεαλιστική απόσβεση και δεν έχουμε προχωρήσει μια τέτοια επένδυση. Που είμαστε μια ναυτιλιακή εταιρεία που είμαστε παραδοσιακοί για ότι είμαστε μέσα στο κομμάτι των new buildings. Εμείς σχεδιάζουμε τα πλοία, εμείς τα φτιάχνουμε, εμείς τα παραλαμβάνουμε και τα δίνουμε σαν τις απομηχάνες κάποια στιγμή. Βλέπουμε λοιπόν τώρα ότι σε αυτή τη φάση
διατηρούμε το στόχο που έχουμε και για να κομπλέμε τους κανονισμούς που έχουμε μπροστά μας, απλά κάνουμε αναβαθμίσεις στα πλοία με τα energy saving devices που κυκλοφορούν, που είναι πάρα πολλά και αυτά πλέον, USDAT, PBCF, Silicon Paint και χιλιάδες άλλα περιπτώσεις που έχει, έτσι ώστε να μπορέσουμε να είμαστε compliant. Αλλιώς, ακόμα δεν υπάρχει βιώσιμη οικονομική επιλογή με τα εναλλακτικά καύσιμα που έχουμε αυτή τη στιγμή μπροστά. Υπάρχουν άλλα σενάρια, άρα στα σενάρια υπάρχει και αβεβαιότητα. Και να απαντήσω και είπατε ποιοι παίρνουν αυτές τις αποφάσεις. Ναι. Ουσιαστικά όλοι οι διευθυντές όλων των τμήματων. Όλοι συλλογικοί άρα είναι. Το τεχνικό κομμάτι, το HSQ, ESG, είναι όλοι πλέον. Είναι συλλογικό, πολύ χρήσιμο αυτό. Εγώ να πω και εγώ κάτι, ότι και εμείς ακριβώς το ίδιο, και που είμαστε σε ένα μεγάλο building process αυτή τη στιγμή, η καινούργια τεχνολογία είναι τόσο προηγμένη, άσχετα με το fuel, αλλά η τεχνολογία των μηχανών στα new buildings είναι τόσο προχωρημένη, όπου από αυτό και μόνο βγάζεις πολύ fuel efficient. Ακριβώς. Οπότε δεν είναι άμεσο το θέμα του fuel consumption, γιατί η τεχνολογία έχει προχωρήσει τόσο πολύ που το minimizing of the emissions and the maximization of the fuel efficiency είναι τόσο μεγάλη που προχωράς και παραγγέλνεις καράβια με υψηλής τεχνολογίας, ίσως dual LNG για να έχεις ίσως αυτό ακριβώς. Αλλά είναι πάρα πολύ. Δεν είπαμε για τα biofuels, είναι μια λύση. Να κάνουμε λίγο, να πάμε για να εξυπηρετηθούμε. Να μιλήσουμε λίγο για αυτό το κομμάτι της αβεβαιότητας, αν υπάρχουν αυτά τα σενάρια στο τραπέζι σε αυτό το υψηλό επίπεδο, φαντάζομαι και γενικότερα η διάχυση της αβεβαιότητας, γιατί κάθε αλλαγή φέρνει και μία αντίσταση και ένα φόβο και δεν ξέρω πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τον κόσμο να αισθανθεί αυτή την αυτοπεποίθηση που έλεγε η κυρία Καλαθάκη πριν και εμπιστοσύνη και να μπορεί να διαχειριστεί αυτή την αλλαγή. Τι βλέπετε λοιπόν εσείς, έχουμε χτίσει, κυρία Μαντζαρίδη, μέσα σε εταιρείες μια κουλτούρα αλλαγής ή ακόμα την αντιμετωπίζουμε ως απειλή? Νομίζω ότι η εικόνα είναι μεικτή. Τα έχουμε και τα δύο. Μεικτή. Έχουμε λοιπόν εταιρείες που χτίζουν όντως κουλτούρα αλλαγής και δουλεύουν πάνω σε αυτό. Οι ηγεσίες δηλαδή σε αυτές τις εταιρείες βλέπουν ότι η αλλαγή είναι συνεχής και όχι ένα project με αρχή, μέση και τέλος. Επενδύουν στο να κάνουν τους ανθρώπους συμμέτοχους, συζητούν ανοιχτά τις αλλαγές, εξηγούν το γιατί, κάνουν ένα πολύ δυνατό change management πρόγραμμα για οτιδήποτε συμβαίνει που έχει να κάνει με αλλαγή. Δίνουν το χώρο και το χρόνο να εκφραστούν ερωτήσεις, απορίες, αμφιβολίες, να υπάρχουν αυτές οι ερωτήσεις, αυτός ο διάλογος. Και από την άλλη πλευρά έχουμε άλλες, οι οποίες βλέπουν την αλλαγή ως απειλή, ειδικά όταν έρχεται γρήγορα ή επιβάλλεται απ' έξω από κανονισμούς. Υπάρχει μεγάλη αντίσταση, βλέπουμε και εσωτερικά μέσα στις εταιρείες ανθρώπους που με διαφορετικές ταχύτητες αποδέχονται αυτή την αλλαγή. Κάποιοι άλλοι λοιπόν νιώθουν ότι συμβαίνει κάτι περίεργο, δεν καταλαβαίνουν τον λόγο, αντιδρούν με άμυνα, αντίσταση και το πολύ χειρότερο νομίζω είναι η σιωπή. Εκεί λοιπόν καλούμαστε νομίζω να δουλέψουμε λιγάκι πάνω σε αυτό και να δημιουργήσουμε αυτό που λέμε την ασφάλεια. Ουσιαστικά να δημιουργήσουμε την ψυχολογική ασφάλεια και την εμπιστοσύνη. Να δώσουμε λοιπόν το έδαφος στους ανθρώπους να μπορέσουν να πούν δεν καταλαβαίνω, φοβάμαι, δεν ξέρω, εξηγήστε μου, πείτε μου κτλ. Άρα χρειάζεται μια ανοιχτή επικοινωνία καταρχήν. Όχι μόνο ενημέρωση, αλλά ένας πραγματικός γόνιμος διάλογος που θα βοηθήσει ούτως ώστε οι άνθρωποι να εκφράσουν τις απορίες τους, τις αμφιβολίες τους, τις αντιρρήσεις, χωρίς να υπάρχει φόβος τιμωρίας. Από την άλλη, οι ίδιοι οι άνθρωποι οι οποίοι ηγούνται να εκφράσουν και εκείνοι τις φοβίες τους. Δηλαδή, όλοι είμαστε σε αυτή τη διαδικασία, όλοι μαθαίνουμε μέσα από αυτό. Έτσι λοιπόν και οι άνθρωποι που ηγούνται δείχνουν την αυθεντικότητά τους, μπορούν να δείξουν ότι και εγώ μαζί σου είμαι, αισθάνομαι ακριβώς το ίδιο. Αναγνωρίζουν λοιπόν το συναίσθημα, το φόβο, ακούμε ενεργά.
Και από την άλλη, από πλευράς και HR, εμείς καλούμαστε να υποστηρίξουμε τους ανθρώπους μας με διάφορους τρόπους. Δεν υπάρχει one size fits all. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πολύ γρήγορα δέχονται την αλλαγή και άλλοι που πραγματικά χρειάζονται χρόνο. Και πρέπει να δώσουμε αυτό το χρόνο. Πρέπει επίσης να δούμε μέσα από αυτή την υποστήριξη να δείξουμε ποιες είναι οι επιτυχίες, κάποιες μικρές επιτυχίες, βήμα-βήμα, ούτως ώστε οι άνθρωποι να νιώσουν καλά και να μπορέσουν μετά να αποδεχθούν αυτή την αλλαγή. Βλέπουμε επίσης μέσα στους οργανισμούς και ανθρώπους οι οποίοι είναι τόσο δεκτικοί στην αλλαγή που μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτά τα χαρακτηριστικά τους. Και άρα να δούμε ποιος θα μπορούσε να ηγηθεί αυτής της αλλαγής, πέρα από φυσικά την ηγεσία και τα λοιπά, το top management, αλλά και ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να αποτελέσουν να είναι change agents και να βοηθήσουν και τους υπόλοιπους να βοηθήσουν τις ομάδες. Άρα δίνουμε ρόλους γέφυρες σε ανθρώπους που μπορούν να μεταφράσουν την αλλαγή σε πρακτικά βήματα για τις ομάδες τους, αξιοποιούμε τους ανθρώπους μας. Εμείς στο DLV έχουμε και ένα πολύ συγκεκριμένο change management program που χρησιμοποιούμε συγκεκριμένη μεθοδολογία και σε όλα τα projects που έχουμε, από το να ανοίξουμε ένα καινούργιο office κάπου στον κόσμο, υπάρχει αυτό το change management program που υπάρχει ο σπόνσορας, άνθρωποι που ηγούνται αυτές τις προσπάθειες κτλ. Τελευταίο μας νομίζω ήταν το άνοιγμα του γραφείου στην Ναμίμπια, το οποίο είναι πριν από 1,5 μήνα. Άρα οι αλλαγές είναι πολλές, οι άνθρωποι όντως νιώθουν ότι απειλούνται και πρέπει να τους βοηθήσουμε. Νομίζω ότι όλο το κλειδί της επιτυχίας είναι το θέμα των σχέσεων, να χτίσουμε ένα κλίμα εμπιστοσύνης, ανοιχτού διαλόγου και ενεργής συμμετοχής. Είμαστε όλοι σε αυτή την αλλαγή και όλοι μαζί μπορούμε να βοηθήσουμε ένας τον άλλο. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Καλαθάκη, θέλετε να σχολιάσετε ή να πάω στη τελευταία λοιπόν ερώτηση. Πάμε στη τελευταία μας ερώτηση, να μιλήσουμε, γιατί μιλήσαμε για τους κανονισμούς, ακούσαμε κανονισμούς, η παρέμβαση μία είναι ότι εξελίσσονται πιο γρήγορα από τις τεχνολογίες, μετά σημείωσε ότι οι τεχνολογίες κινούνται για αυτές πάρα πολύ γρήγορα, εχμής. Η συμμόρφωση γενικότερα με όλους αυτούς τους νέους περιβαλλοντικούς κανονισμούς δεν είναι πια μόνο ένα τεχνικό πλέον ζήτημα, πλέον είναι ένας κρίσιμος παράγοντας για την πρόσβαση σε αναβλωτές, κεφάλαια και αγορές. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Καλαθάκη πόσο επηρεάζουν αυτοί οι νέοι κανονισμοί και αυτές οι προσδοκίες που έχουμε δημιουργήσει με το ESG, τις εμπορικές σχέσεις και τη χρηματοδότηση στην ναυτιλία, πώς διαμορφώνονται στην πράξη οι απαιτήσεις απέναντι σε παλαιότερα πλοία και στόλους. Και βάζω και μία συμπληρωματική ερώτηση, αν πιστεύετε ότι η συμμόρφωση αυτή μετατρέπεται σε μία κουλτούρα ευθύνης ή είναι απλώς ένα tick the box για να το κάνουμε και να πούμε ότι είμαστε εντάξει. Στην πρώτη ερώτηση, πόσο επηρεάζουν τις εμπορικές σχέσεις. Οι καινούργιοι κανονισμοί φυσικά φέρνουν μαζί τους ένα κόστος στην ναυτιλία, αρκετά μεγάλο. Για κάποιες εταιρείες είναι pass-through στους ναυλωτές και από εκεί στους καταναλωτές. Οπότε η αλήθεια είναι ότι υπάρχει προτίμηση και ανάγκη για νέα καράβια προηγμένης τεχνολογίας με καλύτερες καταναλώσεις. Αυτό το βλέπουμε από τους ναυλωτές επίσης. Η αλήθεια είναι όμως ότι δεν υπάρχει αυτό το 2-tier market, 2-tier market που συζητιόταν κάποτε ότι θα υπάρξει. Υπάρχει μια μικρή διαφοροποίηση, αλλά όχι αυτό που η έντονη διαφορά που είχε συζητηθεί ότι θα είχε υπάρξει. Στη χρηματοδότηση, οι μεγάλες ευρωπαϊκές τράπεζες έχουν περιορίσει το δανεισμό που κάνουν σε καράβια πάνω από 15 χρόνων. Αυτό είναι αλήθεια. Έχουν και εκείνες τους δικούς τους environmental rules να κάνουν comply with, όπως ξέρουμε τα Poseidon Principles, όπου κάνουν measure και έτσι αυτό επηρεάζει το χαρτοφυλάκιό τους και έτσι όντως στις ευρωπαϊκές τράπεζες βλέπουμε αυτή τη στάση. Όμως αυτό το κενό έχει έρθει και έχει γίνει covered από κινέζικα και ιαπωνέζικα leasing houses, τα οποία δεν έχουν αυτούς τους environmental κανόνες να κάνουν comply with και έτσι έχουν προσφέρει αυτή τη χρηματοδότηση σε καράβια μεγαλύτερης ηλικίας.
Θεωρούμε ότι αυτό δεν είναι tick box exercise. Αυτά τα measures είναι εδώ to stay. Βλέπουμε ότι και από τον άλλο μόχ έχουμε τον Οκτώβριο περισσότερο. Στην Navios το αντιμετωπίζουμε αυτό με το New Building πρόγραμμα, καράβια νέα, με την τελευταία τεχνολογία, έτσι ώστε να κάνουμε cover το gap μέχρι τα καινούργια fuels και όταν αυτά είναι διαθέσιμα. Και με το να είμαστε μέλη σε οργανισμούς οι οποίοι ασχολούνται με την ανακάλυψη και ανάπτυξη τεχνολογιών για emission reduction και fuel efficiency, όπως είμαστε μαζί στο MRC. Ακριβώς. Αυτό. Πολύ ωραία. Κυρία Ψάλτη, θέλετε να τοποθετηθείτε κι εσείς? Νομίζω ότι με κάλυψε. Δεν έχω να πω κάτι ιδιαίτερο. Πραγματικά αυτή τη στιγμή και οι ναυλωτές εξετάζουν πλέον εξοδικιστικά το ESG προφίλ ενός πλοίου και της ναυτιλιακής εταιρείας. Και όσο προχωράμε αυτό θα γίνεται ακόμα πιο αυστηρό. Όντως δεν θεωρούσαμε ότι θα υπάρχουν two-tier στόλοι. Δεν φαίνεται να υπάρχει κάτι τέτοιο, αλλά μπροστά μας όμως έχουμε ακόμα πάρα πολύ δρόμο. Θεωρώ ότι at some point θα υπάρξει αυτό, όχι μεγάλη κλίμακα, αλλά θα υπάρξει. Επίσης, εξεταζόμαστε για πολιτικές όπως diversity και inclusion. Έχουμε ναυλωτές οι οποίοι μας ρωτάνε πόσες γυναίκες έχουν board. Επίσης, για πολιτικές εργασιακής ηθικής και διαφάνειας. Χρηματίζουμε. Έχουμε λοιπόν ερωτηματολόγια από ναυλωτές και προτιμήσεις ναυλωτών, κυρίως high category ναυλωτών, όχι τόσο πολύ δεύτερης κλάσης θα πω, επιτρέψτε να πω. Επίσης, τράπεζες και ασφαλιστές, επίσης, όχι μόνο οι τράπεζες, και αυτοί ενσωματώνουν πλέον το ESG προφίλ και δείκτες τιμολόγησης κινδύνου που κάνουν εκείνοι και δίνουν τα πράσινα δάνεια σε εταιρείες οι οποίες είναι πιο sustainable. Τώρα, οι παλαιότεροι στόλοι δεν αντιμετωπίζουν ακόμα σοβαρά προβλήματα, αλλά απαιτείται τροποποίηση και από αυτούς τους στόλους για συμμόρφωση στους κανονισμούς. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να ξεφύγουμε πλέον. Το ESG είναι πλέον κουλτούρα, δεν είναι tickboxing. Ξεκίνησε σαν tickboxing, αλλά πλέον δεν μπορούμε να ξεφύγουμε. Και είναι πλέον επαγγελματισμός και ευθύνη που έχουμε και προς το περιβάλλον και σαν social responsibility. Γιατί είπαμε ESG και ξεχάσαμε λίγο να πούμε για το social responsibility. Οπότε έχουμε και πράξη εταιρικής κοινωνικής ευθύνης της κάθε εταιρείας. Μέσα από αυτό υπάρχουν, οι εταιρείες έχουν KPIs, έχουν δείκτες για να μετράνε πλέον τα ESG. Αρκετές από αυτές πλέον έχουν στο κομμάτι reporting, ιδιαίτερως άμα είναι public, όπως είναι η Navios, αλλά και οι ιδιωτικές εταιρείες συνεχίζουν και εμείς δηλαδή πλέον έχουμε ESG reporting πέρα του ότι δεν είμαστε public. Έχουμε και training κόσμου πάνω στο ESG, είναι ένα καινούριο δεδομένο και το ESG, άρα και εκεί χρειάζεται ένα training και συμμόρφωση, προσαρμογή του κόσμου πάνω στα καινούργια δεδομένα και στο κομμάτι των δικτών και των μετρήσεων και όλα αυτά. Πολύ ωραία και κλείσαμε έτσι πολύ ωραία. Θα ήθελα να πάρουμε μερικές ερωτήσεις από το κοινό, αν θέλετε κάτι να θέσετε σε όλες ή σε κάποια από τις συγκεκριμένη ομιλήτρια ή να κάνετε μια τοποθέτηση. Δεν είναι απαραίτητα να είναι και ερώτηση. Παρακαλώ, κύριε Κορονάκη. Αναφερθήκατε στα καλαμάκια στην αρχή. Ναι, εγώ, σε μένα έπεσε ο κλήρος. Γενικώς, επειδή εμείς φτιάχνουμε σκηνιά πάρα πολλά χρόνια και πολύ πρωτού προκύψει το πρόβλημα, από το 1999 με το 2000, εγκαταστήσαμε μεγάλη μονάδα ανακύκλωσης, ώστε τα waste όλα της παραγωγής τα ανακυκλώνουν. Και όχι μόνο αυτό, αλλά οι πελάτες σύμφωνα με τους κανονισμούς του IMO μας φέρνουν πίσω μετά από κάποιες ώρες εργασίας και κάνουμε τεστ και σπάμε να δούμε κατά πόσο μπορούν να πάνε πίσω στα πλοία τα σκοινιά και ότι έχουν ακόμη ζωή, αντοχές κτλ. Οπότε έχουμε και εκείνα που είναι σπασμένα και χαλασμένα, τα ανακυκλώνουμε και αυτά. Και κάποιο διάστημα είχαμε μαζέψει απίστευτους σπασμούς, δεν ξέραμε τι να τα κάνουμε, με την παραγωγή μας κυρίως. Όπου κάποια στιγμή βρήκαμε μια εταιρεία η οποία γιατί στην παραγωγή δεν τα χρησιμοποιούμε μόνο παρθένα υλικά. Τα παίρνουν, δεν παίζουν ρόλο αντοχής, τα βάζουν με κάποια χημικά και μπαίνουν κάπου στους δρόμους. Με πίσα και κάτι τέτοιο.
Και διοχετεύσαμε όλη αυτή την ποσότητα εκεί και συνεχίζουμε και μόνιμα τους τροφοδοτούμε. Αν δεν φτάνουν πια και αγοράζουν και πρωτογενές υλικό. Και κατά συνέπεια απαλλαγήκαμε από αυτό και μειώνονται οι ποσότητες που αγοράζουν και που είναι απαραίτητες για αυτή την άλλη τη δουλειά. Για τα πληρώματα και για αυτά που λέγαμε, επίσης, είναι τρεις οι τοποθετήσεις, οι καταστάσεις. Τα παιδιά τα νέα που βγαίνουν τώρα τις σχολές και το Πανεπιστήμιο του Πειραιά, από της Δυτικής Αττικής, το Πολυτεχνείο ή τη Σχολή Μπορπλιάκου έχουν γνώσεις πια, μπορούν και προσαρμόζονται εύκολα στις αλλαγές. Τι γίνεται όμως με αυτούς που είναι 50-55. Αυτό πρέπει να ξανακαθίσουν πάλι, να μάθουν από την αρχή. Δεν είναι μόνο πλέον η εμπειρία. Τα πλοία έτσι όπως εξελίσσονται κάθε μέρα και κάτι άλλο εξελίσσεται και χρειάζονται πάρα πολλές γνώσεις που οι παλαιότεροι μπορεί να έχουν την καλή θέληση και την εμπειρία, αλλά δεν μπορούν να προσαρμοστούν γρήγορα. Και το τρίτο σκέλος είναι αυτό που αναφερθήκατε, τι γίνεται στις χώρες που αντλούμε πληρώματα από εκεί, κατά πόσο εκπαιδεύονται στα δικά τους, στις δικές τους ακαδημίες, επαρκώς, για να αντιμετωπίζουν τις αλλαγές αυτές που γίνονται κάθε μέρα. Όσο για τις, κάθε χρόνο μπαίνουν περίπου σε ανώτατες σχολές, περίπου 800 παιδιά. Τα 400 από αυτά τα παρατάνε ή στρέφονται προς αλλού, στις άλλες κατευθύνσεις. Μιλούσε προχθές στο επιμελητήριο ένας κύριος Λιβανός καθηγητής της Δυτικής Αττικής, ο οποίος με πολύ πάθος έλεγε: δεν μαθαίνουμε μόνο τις τεχνικές εξελίξεις και τις κατατοπίζουμε, αλλά προσπαθούμε να τους κάνουμε να αγαπήσουν τη θάλασσα. Και επενδύουμε πάρα πολύ σε αυτό. Πιστεύω ότι και αυτό έχει να κάνει. Ευχαριστώ. Καλό, παρακαλώ. Ναι, εσείς μπορείτε να πείτε, θα συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε εμείς πάρα πολύ. Πάντως, επειδή θα κλείσω, θα ήθελα και ίσως προλαβαίνετε να πείτε έστω μία λέξη, να σας κλέψω έτσι, ότι θα κλείσω με αυτό και αν υπάρχει και άλλη ερώτηση θα το συζητήσουμε, ότι αν μπορούσατε να μοιραστείτε με ανθρώπους του κλάδου, ανεξαρτήτου ηλικίας, φίλου, εμπειρίας, οτιδήποτε, τι θα τους λέγατε σε αυτή τη μετάβαση για να τους στηρίξετε? Μία αξία, μία στάση, μία προσωπική εμπειρία, μία λέξη, μία συμβουλή. Τι θα λέγατε? Και να κλείσω να ζητήσω από κάθε μία από τις ομιλήτρες να μας πει την δικιά της. Νομίζω ότι είμαστε πολύ περισσότερο ανθεκτικοί από όσο νομίζουμε, καταρχήν. Επίσης, επειδή η αλλαγή αφορά όλους, μπορούμε όλοι μαζί να την περάσουμε αυτή την αλλαγή και άρα θα συμβούλευα να ρωτάνε, να είναι περίεργοι, να μην έχουν κανένα θέμα να πούν «δεν ξέρω», κανείς δεν ξέρει, δεν είναι ότι άλλοι ξέρουν περισσότερο. Και τέλος, στο τέλος της ημέρας, νομίζω ότι η δουλειά μας είναι ένας πολύ μεγάλος χρόνος από τη ζωή μας και άρα καλό είναι να φτιάξουμε, να έχουμε ωραίες σχέσεις στις δουλειές μας, ουσιαστικές συνεργασίες, οι οποίες θα μας βοηθήσουν ακριβώς να αντιμετωπίσουμε όλες τις αλλαγές παρέα. Έτσι θα τις αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικά και ενδεχομένως και όμορφα. Άρα να μείνουμε παρέα, ενωμένοι. Πολύ ωραία. Εσείς μπορείτε θα είναι σαν να είμαστε ενωμένοι. Μπορείτε να σας αποχωριστούμε, αλλά σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Κυρία Καρμύρη, να ξεκινήσουμε από εκεί και να κλείσουμε. Στο καλό. Εσείς τι θα λέγατε για να κλείσουμε έτσι? Εγώ θα μοιραστώ μαζί σας μια στάση μου, η οποία με καθοδηγεί τόσο στην εργασία όσο και στη ζωή μου γενικότερα. Η αλλαγή συνήθως φέρνει μια δυσκολία. Οπότε αυτό εγώ πάντα το βλέπω σαν μια ευκαιρία για να εξελίξουμε πρωτίστως τον εαυτό μας. Επομένως, σε κάθε αλλαγή ρωτάω τον εαυτό μου τι πρέπει να αλλάξεις, τι πρέπει να βελτιώσεις. Είναι υπομονή, είναι προσαρμοστικότητα. Επομένως, για μένα η αλλαγή είναι πρόοδος. Πρόοδος πρώτα στον εαυτό μας. Πολύ ωραία. Εγώ θα έλεγα ότι είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που δουλεύουμε στον χώρο της ναυτιλίας στην Ελλάδα και θα έλεγα ότι δεν έχει καμία σημασία αν είσαι άντρας ή γυναίκα.
Αυτό που έχει σημασία είναι οι αξίες που κουβαλάς, οπότε θα έλεγα σκληρή δουλειά και εντιμότητα και είμαστε ήδη σε ένα πολύ καλό χώρο. Πολύ ωραία. Εγώ έχω την τιμή να έχω μια συνάδελφο εδώ, η οποία θεωρεί ότι είμαι ο μέντοράς της. Οπότε θα αφήσω εκείνη να μιλήσει και να πει τι της έχω το ήρθο. Πού είναι η συνάδελφος, να τη δούμε. Έχουμε μια κενή θέση. Όταν υπάρχει κενή θέση, παίρνουμε τη θέση. Ελάτε λοιπόν εδώ να σας έχουμε στο τραπέζι μαζί μας. Πάλι θα πω εγώ ότι μας τίμησε με την παρουσία της σε ένα προηγούμενο πάνελ, γιατί είναι και ήταν, τώρα είναι στο γραφείο, και αξιωματικός με χρόνια θαλάσσιας εμπειρίας. Τιμή μου που είμαι ανάμεσά σας. Καταλυτική παρουσία της κυρίας Μεταξίας γενικότερα και ως ήμουν on-board και αργότερα στο γραφείο και τώρα καθημερινά. Την μελετάω πολλές φορές, τη θυμάμαι σε όσα μου λέει και με συμβουλεύει. Είναι να πορεύομαι με πυγμή και με αξιοπρέπεια, να μην ξεχνάω ότι η αρετή είναι η ταπεινότητα είναι αρετή, συγγνώμη. Δεν χρειάζονται φανφάρες και μεγάλες επίβολες δηλώσεις, ότι αξίζω και ότι προσφέρω στο τραπέζι μέσα από τη δουλειά μου. Τη σκληρή δουλειά και τη σκληρή δουλειά όλων μας, γιατί δεν είμαστε τυχαία σε αυτό το χώρο εδώ που είμαστε. Και το σημαντικότερο είναι αυτά που δεν λέει, γιατί ηγείται δια του παραδείγματος και κάθε μέρα μας αποδεικνύει πόσο μας εμπνέει και πόσο σκληρά παλεύει και δίνει βήμα και στους νέους ανθρώπους να κάτσουν στο τραπέζι. Πολύ ωραία. Πρόεδρε, θα ήθελα να έρθετε πάνω. Πριν έρθω, θέλω να μας ξαναπεί η Λιδία, γιατί είναι νομίζω πολύ σημαντικό και το εξέφρασαν και όλα στην πάνελ. Τι συμβουλή σου είχε δώσει ο πατέρας σου, το είπες και την προηγούμενη φορά, όταν αποφάσισες να ασχοληθείς με το ναυτικό επάγγελμα. Ή θα το κάνεις καλά και θα είσαι καλύτερα ή μην ασχοληθείς καθόλου. Αφού καλέσω την πρόεδρο της WISTA να έρθει πάνω για να κλείσει και σας ευχαριστήσω θερμά για τη συμμετοχή σας και την υπομονή σας, να πω, κυρία Κορονάκη, ότι ήταν πάρα πολύ ωραία η τοποθέτηση. Πρέπει καλές πρακτικές να τις διαδίδουμε και για τους 50 και άνω. Μία συμβουλή είναι unlearn. Μπορούμε να ξεμάθουμε πράγματα για να ξαναμάθουμε. Είμαστε στη φάση του unlearn, το οποίο είναι και αυτό πολύ ωραίο. Λυτρωτικό. Πολύ ωραίο. Πάμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ήταν άλλη μια ευχάριστη συζήτηση. Είναι αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, από τα μέλη που λέμε για τα μέλη, ένας αγώνας να δίνουμε και να παίρνουμε μέσα σε αυτό το σωματείο, όλες μαζί. Έχουμε πάρα πολύ αξιόλογα μέλη και πάρα πολύ αξιόλογες γυναίκες στο χώρο και εγώ χαίρομαι που δίνουμε βήμα και που μπορούμε να τα συζητάμε όλα αυτά σε ένα ευχάριστο κλίμα. Η κλιματική αλλαγή είναι εδώ. Όλοι κάτι πρέπει να κάνουμε, είτε από το χώρο της δουλειάς μας, με τα μεγάλα project στα οποία δουλεύουμε καθημερινά, είτε στην καθημερινότητά μας, ξεκινώντας από τα καλαμάκια που είπε η Όλγα. Και χαίρομαι που υπήρχε ενδιαφέρον και συμμετοχή σήμερα. Τώρα θα χαλαρώσουμε. Μπορούμε να συνεχίσουμε τη συζήτηση, να γίνει και το networking στα πλαίσια των δραστηριοτήτων μας και αναμένουμε να σας δούμε και την επόμενη φορά για να συνεχίσουμε αυτό το διάλογο. Πάντως, κυρία Κορονάκη, έχουμε εδώ και αποφύτους από το Πολυτεχνείο. Είπαμε ότι έχουμε μέλη μας που είναι αξιωματικοί και αποφύτους από το Πολυτεχνείο και αποφύτους από το ΠΑΔΑ και κοπέλες οι οποίες έχουν πάρει και τις υποτροφίες μας. Στα πλαίσια όλα αυτά της ενδυνάμωσης και του upskilling που είπαμε πριν. Αυτά τα παιδιά προσαρμόζονται πολύ γρήγορα. Και ο σκοπός, να πω με τις υποτροφίες, και το λέω σε όλο το ακροατήριο αν γνωρίζει κάποιο άτομο, είναι να βοηθάμε και τις πιο ευπαθείς, θα το πω έτσι επειδή είναι ο όρος,
ομάδες, δηλαδή και γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας που θέλουν να προσθέσουν κάτι στη μόρφωσή τους, και μητέρες με πολλά παιδιά, πολύτεκνες, γενικά άτομα που πραγματικά θέλουν να προχωρήσουν και αξίζει να τα στηρίξουμε. Αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ.